Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Έχουμε μπει στο κλίμα το προεκλογικό. Λες και θα γίνουν αύριο οι εκλογές, αλλά οι δήμαρχοι, οι αντιδήμαρχοι, υποψήφοι, οι περιφερειάρχες βγαίνουν, προγραμματίζουν την παρουσία τους στα κανάλια, γιατί και για τη γούνα τους αυτό τον καιρό. Για να κάνουμε. Βέβαια, εμείς το ρεπορτάζ το συνεχίζουμε, γιατί η ζωή μιας εκπομπής είναι το ρεπορτάζ, δεν είναι η παρουσία και τα τραπέζια με τους υποψήφιους. Αυτά μάλλον δεν έχουν ενδιαφέρον και το επαναλαμβάνω για μία ακόμα φορά. Θα δείτε πως αυτές τις εκλογές, όπως και σε όλες τις άλλες, τα προγράμματα δεν είχαν κανένα ενδιαφέρον. Ο κόσμος διχάστηκε, η κατάσταση πολλώθηκε και πήρε το γνωστό δρόμο. Άντε να βγάλουμε τον δικό μας, έτσι. Συμπεριφορά γηπέδου. Βεβαίως και στις δημοτικές είναι λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα, σε ευρωεκλογές επίσης, όμως δημιουργούν ένα κλίμα για τις εθνικές εκλογές, για τις οποίες όλοι κόπτονται πότε θα γίνουν. Θα γίνουν. Μα σε ένα χρόνο, μα σε δύο, θα γίνουν. Έχω κοντά μου το... Θα πάμε στους προσκεκλημένους τώρα, γιατί έχουμε και έναν υποψήφιο δήμαρχο για την Αθήνα, τον κύριο Καπερνάρο από τους Ανεξάρτητους Έλληνες. Καλησπέρα σας. Λένε ότι η πολιτική είναι ανέραστη, ισχύει αυτό? Είστε και βουλευτής τώρα. Εσείς με ξέρετε πολλά χρόνια, ξέρω ότι δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Συνεπώς δεν μπορεί να είμαι έτσι όπως λένε. Δεν ήρθατε καθώς εδώ. Εκ διαμέτρου αντίθετα. Δεν ήρθατε εδώ στην εκπομπή όταν σας τα ψέλναμε. Πάντως θαύμασα την ψυχραιμία σας. Εμείς σας για διάφορα εκεί, κάτι πελάτες σας που είχατε εγκαταλείψει, αφήσατε στη δίκη ο Σαραντίδης, ο γνωστός. Όχι, δεν ήρθα διότι δεν με είχατε πάρει ένα τηλέφωνο να με ρωτήσετε αν αυτά που λένε είναι ευσταθούν ή όχι. Μα και νομίζω πως θα είχατε εκ δημοσιογραφικής διοντολογίας, θα έπρεπε να πάρει ένα τηλέφωνο να μου πείτε είναι κάποιος κύριος ο οποίος θα έρθει εδώ και λέει ότι τον εγκαταλείψει. Πάντως θαύμασα την ψυχραιμία σας. Πάντα είμαι ψυχραιμός. Γιατί πρέπει να είμαστε ψυχραιμοι. Και σας λέω ότι εγώ δεν εγκαταλείπω κανέναν εντολέα μου, εκτός άμα είναι συμφωνημένα και πρέπει να γίνει αυτό. Εγώ είμαι παλιοχαρακτήρας. Μπορεί να σας βασανίσω περισσότερο. Δηλαδή με άλλα πράγματα, όχι με αυτά. Ας πούμε, λένε ότι η πολιτική είναι ανέραστη. Εσείς όμως γράφετε στίχους, γράφετε τραγούδια. Οι ποιητές δεν είναι ανέραστοι. Μπορεί να είναι. Έχει σημασία. Ο καθένας είναι όλα σχετικά. Και αυτό νομίζω ότι είναι γνωστό και το ξέρεις και εσύ πολύ καλά. Ότι όλα είναι σχετικά. Ωραία. Τι είναι ο έρωτας για σας, κύριε Καπερνάρε? Ότι είναι για όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Α, πολύ πεζή ερώτηση για ποιον. Είμαι σε αυτό, είμαι ένας συνηθισμένος άνθρωπος που αντιμετωπίζω τον έρωτα με την συνήθη μέση ερμηνεία του. Με το κύριο, το πυρηναϊκό, το πυρήνα του κουκουτσιού νόημα της ζωής. Ο έρωτας είναι ζωή. Mm. Δεν ξέρω αν σας ικανοποιεί. Το διορθώσατε λίγο. Το άλλο όπως όλοι οι άνθρωποι. Έτσι είναι. Έτσι δεν είναι. Δεν συμφωνούμε σε αυτό. Ο έρωτας είναι μουσα, πηγή έμπνευσης. Περίμενα να μου πείτε τίποτα τέτοιο. Δεν περίμενα να μου πείτε μπορεί να είναι όλοι και αυτό. Άνθρωποι. Είναι και αυτό μια ερμηνεία. Ναι, γιατί η Αθήνα πρέπει να γίνει ερωτική πόλη. Λένε για τη Θεσσαλονίκη αυτή την μπούρδα, αλλά το λένε γιατί δεν θέλουν να πούν όλα τα άλλα που δεν έχουν κάνει για την πατρίδα μου. Υπ' αυτήν την έννοια όμως η Αθήνα θα έπρεπε να είναι έτσι κάτι διαφορετικό από ναι, αυτό που... είναι όπως το λέτε, αλλά προηγουμένως για να γίνει ερωτική πόλη πρέπει να γίνει ανθρώπινη πόλη, γιατί ο έρωτας είναι για τους ανθρώπους. Ξέρετε, καταρχάς. Μου φαίνεται αστείο να είσαι δήμαρχος της Αθήνας και να μην την έχεις κάνει τόπο προορισμού και να είναι τόπος προορισμού η Μύκονος, ας πούμε, γιατί ξεβρακώνονται 10 εκεί. Απόλυτα σωστό. Και έχει γίνει της μόδας. Είναι τρελό, είναι αστείο. Απόλυτα σωστό. Παλιά μένανε. Τώρα δεν μένουν. Έρχονται μία βραδιά, αν έρθουν και αμέσως φεύγουν για άλλους προορισμούς. Εάν η Μύκονος δεν ζει όλη αυτή την εξαθλίωση στην οικονομική, ως τόπος προορισμού, φανταστείτε τι θα έπρεπε να είναι η Αθήνα. Και η Αθήνα δεν επεξεγέλασε. Συμφωνούμε. Το λεκανοπέδιο φιλοξενεί τη μισή Ελλάδα. Βέβαια. Μάλιστα. Τώρα το τι έχετε στο μυαλό σας για την Αθήνα, φαντάζομαι ότι... Να την κάνουμε ανθρώπινη πόλη. Να την κάνουμε ασφαλή. Να την κάνουμε καθαρή. Να την κάνουμε ερωτική. Να την κάνουμε τόπο προορισμού όλων των ανθρώπων. Κι άλλα. Πείτε, συνεχίστε. Με ενδιαφέρουν και τα άλλα σας. Και άλλα πολλά. Να την κάνουμε. Και πώς θα εγκαταλείψετε τη Βουλή για να γίνετε δήμαρχος? Σαφώς. Βεβαίως.
Δεν θα σας λείψει το κοινοβούλιο. Είχα άλλη άποψη για το κοινοβούλιο και για τους βουλευτές. Και διεπίστωσα ότι οι βουλευτές είναι πολύ κατώτεροι των περιστάσεων. Γιατί έχουμε φτάσει στο σημείο οι βουλευτές να μην νομοθετούν. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να έχουμε περάσει μέσα σε 1,5 χρόνο 27 πράξεις νομοθετικού περιεχομένου αγωγίστως. Να υπάρχουν άνθρωποι και άνθρωποι ευυπόληπτοι, αντικειμενικά και υποκειμενικά, να είναι καθηγητές, να αποδεικνύουν και να τεκμηριώνουν ότι ένα νομοθέτημα είναι αντισυνταγματικό, να έχουν στοιχεία και ενώ δεν αποσύρεται ως αντισυνταγματικό αυτό το νομοθέτημα, οι ίδιοι να το ψηφίζουν. Δηλαδή εξ ανάγκης βρίσκεστε εκεί. Εξ ανάγκης όχι, κανένα δεν αναγκάζεται. Και εγώ είμαι από τους ανθρώπους που ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι δύσκολα αναγκάζομαι και πιέζομαι. Ωστόσο όμως είναι μια διαπίστωση την οποία πρέπει να εξωτερικεύσω για να την καταστήσω γνωστή και να καταστήσω συγκοινωνούς το θέμα αυτό, το πρόβλημα το τεράστιο και όλους τους υπόλοιπους Έλληνες. Να μάθουν δηλαδή ότι η εκτελεστική εξουσία θέλει και καταφέρνει βεβαίως και με την εποπτεία και καθοδήγηση από τους εξωτερικούς να καταργήσουν την νομοθετική εξουσία, να καταργήσουν τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Γιατί αυτό είναι ο σκοπός τους. Μάλιστα. Καλή τύχη σας εύχομαι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί είναι δύσκολος ο αγώνας μέχρι τον Μάιο. Έχουμε μάθει τους αγώνες, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Από τότε που ανδρωθήκαμε, αγωνιζόμαστε και δόξα τω Θεώ, νικάμε. Και πιστεύω ότι θα νικήσουμε και αυτή τη φορά. Εάν θέλει ο Θεός και ο κόσμος. Δεν χρειάζεται να είναι άνδρας κανένας για να πάρει το Δήμο της Αθήνας. Να είναι ικανός, είπα εγώ. Έχει εγκαίρι. Να έχει πείρα από δουλειά. Να έχει δουλέψει, να ξέρει να διαχειρίζεται, να ξέρει να διευθύνει και να κατευθύνει και κυρίως να δουλεύει πολύ. Μάλιστα. Δεν πιστεύω πάντως ότι είναι θέμα ανδρισμού, είναι θέμα έμπνευσης. Εγώ δεν δηλαδή, και ένας γκέι δήμαρχος θα μπορούσε να είναι υπέροχος για την Αθήνα για να κάνει τέλεια τη δουλειά του. Δεν είναι θέμα να είσαι άνδρας ή γυναίκα ή οτιδήποτε άλλο. Σημασία έχει να έχεις έμπνευση, να έχεις γρήγορο μυαλό, πολύ όρεξη και να έχεις κύρος και να είσαι έντιμος. Κυρίως. Ωραία. Να πω ότι κοντά μας είναι και η κυρία Λουκία Χριστοπούλη, υπεύθυνη αγροτικού τομέα Νόδε Βόρειας Αττικής. Τι αγροτικό τομέα έχει Βόρεια Αττική δηλαδή? Να σας πω. Την Εκάλη? Όχι, δεν έχει την Εκάλη, έχει το Μαραθώνα. Γιατί εγώ μοσχάρια είδα, αλλά δίποτα, δεν έχω δει τετράποδα στην Εκάλη, καταλάβατε. Όχι, έχει το Μαραθώνα, Χαρνές. Ο Γιώργος Μπρούλιας, Δημοτικός Σύμβουλος του Δήμου Αθηναίων, Πρόεδρος Εταιρείας Ανάπτυξης και Τουριστικής Προβολής του Δήμου. Καλησπέρα σας. Καινούργια πρόσωπα, βλέπετε, δεν τους γνωρίζετε αυτούς. Ο Παναγιώτης Κούτας, μέλος Κεντρικής Επιτροπής ΣΥΡΙΖΑ, Συντονιστικής Παράταξης Ανοιχτή Πόλη. Καλησπέρα. Από το ηρωικό Λεόντιο, η καταγωγή του είναι το χωριό του πατέρα. Της Αντίστασης. Και της Αντίστασης. Και θα αντισταθούμε και στο Δήμο της Αθήνας. Καλά, όχι, Αντίσταση έχει πολλούς δεξιούς. Και θα φέρουμε, δεν είναι όλη αντίσταση κάτι καλύτερο. Έχει δεξιούς αντιστασιακούς. Έχει. Δεν τολμάει να πει όχι. Είναι 800 κάτοικοι και εκκρεμούν 1000 μηνύσεις στην Πάτρα. Ένας μηνύει τον άλλον και χιαστεί μηνύονται. Ο Παύλος Κοντογιαννίδης, υποψήφιος ευρωβουλευτής κατά τας γραφάς τους ανεξάρτητους Έλληνες. Ανεπίσημα. Ο Στέλιος Λάβρου, Δημοτικός Σύμβουλος της Αθήνας με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ο Γιώργος Αλαϊάδης, υποψήφιος Περιφερειάρχης Αττικής, ανεξάρτητος και κατήγορος του Άδωνη Γεωργιάδη. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Καπερνάρο? Βεβαίως, μόλις τελειώσω την παρουσίαση. Ο κύριος Πέτρος Πουλάκης, αντιδήμαρχος Πάτων. Αρτέμιδος. Καλησπέρα. Και ο Γιάννης Κασαβός, υποψήφιος δήμαρχος Σαχαρνών. Και ο Καλησπέρα σας. Αντιπολίτευσης μέχρι σήμερα. Ένας άνθρωπος όλο χαμόγελο. Αυτό είναι ωραίο. Προσπαθούμε να μήνυμα. Είμαστε αισιόδοξοι. Πρέπει να υπάρχει ένα μήνυμα αισιοδοξία. Το θέλουμε. Από την άλλη πλευρά η περίοδος είναι... που ζούμε είναι πολύ ζωφερή. Και ναι, πρέπει να έχουμε αισιοδοξία. Ναι, έτσι είναι, όπως το λέτε. Ο Νίκος Διαλυνάς, γνωστός της Πάση και μη εξαιρεταίος. Και καλή κοντά μας. Επιτυχία σε όλους. Ένας παλιός φίλος δημοσιογράφος, ο Τάκης Κωνσταντινόπουλος, δημοσιογράφος και συγγραφέας, είναι ο άνθρωπος που πήρε την φοβερή συνέντευξη από τον πρώτο αντιπρόεδρο του Αρείου Πάγου, ο οποίος μίλησε για τη μαύρη βίβλο της δικαιοσύνης και καταμαρτύρησε όλα αυτά τα απίστευτα πράγματα για τη δικαιοσύνη. Σήμερα θα τα ξαναδούμε μαζί και θα μας πει περισσότερα γιατί ήταν πρωταγωνιστής.
Μάκη, μην ξεχνάς ότι έχω γράψει και το βιβλίο «Η δικαιοσύνη στο σκαμί» εδώ και 14 χρόνια. Ναι. Πολύ σκληρό. Μία έρευνα χρόνων με συγκεκριμένες υποθέσεις, με ονόματα και απορούσαν και στην ΕΤ όταν το 5 με το παραδικαστικό είχα κληθεί σε μία εκπομπή αν έχουν στραφεί εναντίον ποινικά. Δυστυχώς λέω, γι' αυτό δεν πούλησε και πολύ το βιβλίο. Στρέφονται τώρα εναντίον μου. Είμαι στοχοποιημένος. Γιατί ενοχλώ. Και θα συνεχίσω να ενοχλώ. Τάκης Κωνσταντινόπουλος, αμετανόητος, εραστής της ελεύθερης δημοσιογραφίας και της έρευνας. Μετά από τόσο κόπο, έχει βγει κάποιο συμπέρασμα, υπάρχει ανεξάρτητη δικαιοσύνη? Όχι βέβαια. Υπάρχουν εξαιρέσεις που επιβεβαιώνουν τον κανόνα ότι η δικαιοσύνη είναι χειραγωγούμενη, διεφθαρμένη και διαπλεκόμενη. Υπάρχει ανεξάρτητη δημοσιογραφία? Υπάρχουν και εκεί εξαιρέσεις. Υπάρχουν μεμονωμένα άτομα, πραγματικά επιβεβαιώνουν και εκεί τον κανόνα. Της πλειοψηφίας που είναι απίστευτα γαϊδούρια. Ακριβώς. Δεν θα έλεγα γαϊδούρια, θα έλεγα ότι δεν ασκούν λειτουργήμα. Γιατί τα έχει, τι φοβάσαι? Ένας που είναι δημοσιογράφος και δεν το ασκεί, δεν είναι γάιδαρος, τι είναι? Ένας που είναι παρελκόμενο του επιχειρηματία, του πολιτικού, του κομματικού μηχανισμού, τι είναι? Είναι δημοσιογράφος? Όχι βέβαια. Γάιδαρος είναι και ωραία λέξη. Είμαι πιο διαπλεκόμενος είναι. Συνήθως γαϊδουρινή είναι η υπομονή. Ακριβώς. Διότι αισθάνομαι ότι προσβάλλουμε αυτό το συμπαθές τετράποδο. Ναι. Σε μένα είναι πολύ συμπαθή τα γαϊδούρια. Η κυρία Λία Μπαλή, εκπαιδευτικός σε διαθεσιμότητα, ναι, έκανα... Θα μπορούσα να ένα και σε αδιέξοδο. Πέρασμα και σε αδιέξοδο. Η κυρία Αλεξάνδρα Γεράγγελου, φοροτεχνικός. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε εσάς. Και ένας άνθρωπος που δεν φοβάται τη μοναξιά, γιατί το επώνυμό του είναι Μοναχός, ο γνωστός τραγουδιστής, Κώστας Μοναχός. Γεια σου, Μακή. Χαίρομαι που είσαι εδώ. Εγώ χάρηκα ιδιαίτερα, διότι με κάλεσες για να πω κι εγώ έτσι δύο λογάκια για αυτό το οποίο αγωνίζομαι. Έκανα ένα νέο CD, επέστρεψα κανονικά πάλι στη θέση μου, στο τραγούδι μου, στο αγαπημένο μου αυτό σπορ που λέμε, και ήρθα με ένα νέο CD, το επιστρέφω. Με τι τίτλο επιστρέφω? Επιστρέφω. Mm. Είναι ένα καταπληκτικό CD, έχει ωραία τραγούδια, ερωτικά, αγαπησιάρικα που λέμε, καψούρικα, αλλά πάνω απ' όλα είναι τραγούδια της εποχής τώρα που ο κόσμος δεν περνάει καλά. Είναι αγαπημένος τίτλος των σουξέ των Ελλήνων πολιτικών. Επιστρέφω, διότι επιστρέφουν μονίμως και είναι οι ίδιοι. Μακάρι όμως να αλλάξουν αυτοί οι πολιτικοί. Σε σένα εύχομαι να επιστρέψεις, αυτούς δεν το εύχομαι, να είσαι σίγουρος. Γιατί κάθε φορά που επιστρέφουν μας βρίσκουν καινούργιοι μπελάδες. Λοιπόν, τι έχω να σας πω σήμερα και τι έχω να σας δείξω δεν λέγεται. Ωραία πράγματα. Και πριν πάμε οπουδήποτε αλλού, θέλω να θυμηθούμε την τελευταία διαδικτυακή ψηφοφορία του Zoukla.gr, όπου έδειξε φυσικά το ΣΥΡΙΖΑ να παίρνει κεφάλι, μεγάλο κεφάλι από τη Νέα Δημοκρατία, η οποία περνάει στην τρίτη θέση με δεύτερη την Χρυσή Αυγή. Πάμε να δούμε ένα απόσπασμα από αυτή την διαδικτυακή ψηφοφορία. Αξίζει τον κόπο να θυμόμαστε μερικά πράγματα, γιατί είπαμε, σκρίπτα μάνεντ, ακόμα και σε κασέτα, ακόμα και σε CD, είναι σκρίπτα. Και το μάνεντ ισχύει. Δείτε το. Εντυπωσιακά ήταν τα αποτελέσματα της νέας διαδικτυακής ψηφοφορίας που πραγματοποίησε το Zoukla.gr από τις 17 μέχρι και τις 23 Φεβρουαρίου 2014. Στην ψηφοφορία έλαβαν μέρος 2.242 άτομα, τα οποία πέρα από την πρόθεση ψήφου απάντησαν και σε άλλα ερωτήματα που σχετίζονται με τις υποψηφιότητες στο Δήμο της Αθήνας, την αύξηση της τιμής των διοδίων, αλλά και το θέμα της ανάπτυξης. Ειδικότερα τα αποτελέσματα της διαδικτυακής ψηφοφορίας, όπως παρουσιάστηκαν στην εκπομπή «Κίτρινος τύπος» με τον Μάκη Τριανταφυλόπουλο για το Δήμο της Αθήνας, έγνωσε εξής.
Ηλίας Κασιδιάδης 44,6%, Γιώργος Καμίνης 18,1%, Γαβρίλης Ακελαρίδης 7,5%, Νικήτας Κακλαμάνης 5,9%, Άρης Πλειοτόπουλος 5%, Γρηγόρης Βαλιανάτος 2,5%, Βασίλης Καπερνάρος 2% και Νίκος Οφιανός 0,3%. Στο σημείο που αφορά στην πρόθεση ψήφου σε περίπτωση εθνικών εκλογών, τα ποσοστά των κομμάτων διαμορφώνονται ως εξής. ΣΥΡΙΖΑ 26,1%, Χρυσή Αυγή 25%, Νέα Δημοκρατία 12,6%, Ανεξάρτητοι Έλληνες 5%, Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος 4,3% και ΠΑΣΟΚ 3,2%. Στο βασικό ερώτημα για την καταλληλότητα για την Πρωθυπουργία, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς καταγράφει ποσοστό μικρότερο του Αλέξη Τσίπρα. Ειδικότερα συγκεντρώνουν ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ 19,9% και ο Αντώνης Σαμαράς 16,2%, με τον Νίκο Μιχαλολιάκο να ακολουθεί με 12,1%, ενώ ο Κανένα συγκεντρώνει ποσοστό 32,4%. Στο ερώτημα για την παράσταση νίκη σε περίπτωση που διεξάγονταν εκλογές την επόμενη Κυριακή, το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης έχει προβάδισμα με ποσοστό 59,6% έναντι 19,4% που συγκεντρώνει η Νέα Δημοκρατία. Στο κομμάτι που αφορά τις συσπυρώσεις και τις διαρροές των δύο πρώτων κομμάτων, η συσπύρωση της Νέας Δημοκρατίας αγγίζει το 38% έναντι 62,9% που είναι η συσπύρωση για τον ΣΥΡΙΖΑ. Οι διαρροές ψηφοφόρων διαμορφώνονται για τη Νέα Δημοκρατία σε ποσοστό 29,8% με το συγκεκριμένο ποσοστό ψηφοφόρων να μετακινείται προς τη Χρυσή Αυγή, ενώ ένα ποσοστό της τάξης 14,6% από το ΣΥΡΙΖΑ μετακινείται και αυτό προς τη Χρυσή Αυγή. Στο θέμα της ανάπτυξης, οι περισσότεροι πολίτες με ποσοστό 56,4% θεωρούν ότι αυτή θα έρθει μετά από 5 χρόνια. Τέλος, στο θέμα της αύξησης της τιμής των διοδίων, οι πολίτες σε ποσοστό 61% θεωρούν ότι οι αυξήσεις αυτές οφείλονται στην κυβέρνηση και στην ιδιωτική αυθαιρεσία. Κύριε υποψήφιε δήμαρχε της Αθήνας, που είστε και βουλευτής ανεξαρτήτων Ελλήνων, πώς θα δείτε τα αποτελέσματα? Είναι μια απεικόνιση της στιγμής, απεικόνιση γνωμών. Για δώστε μου, ετοιμάστε μου τον πίνακα ποιον δήμαρχο θα ψηφίζατε, γιατί αυτό που έδειξαν ήταν ποιος νομίζετε ότι θα εκλέγει δήμαρχος και εκεί είχατε 2% μικρό ποστό. Και πώς είναι αυτό δυνατό, όταν στο ίδιο γκάλοπ βγαίνουν οι ανεξάρτητοι Έλληνες 5%, άρα από τους ανεξαρτήτους Έλληνες που είναι ο κύριος Καπερνάρος, το 3% δεν τον ψηφίζει. Ναι, δηλαδή, όχι, όχι, όχι. Γιατί... Στο ποσοστό, πόσο παίρνει... 2% βγήκε ο Όχι, πόσο, 2% είναι ποιος, 5 ανεξάρτητοι. Ποιος πιστεύετε ότι θα βγει. Κοιτάξτε όμως, είναι. Ο κύριος Καπερνάρος, μόλις το ερώτημα τεθεί σωστά, ποιον θα ψηφίζατε για δήμαρχο αν είχαμε εκλογές την επόμενη Κυριακή, είναι στο 5,9. Ναι, είδατε. Άλλο είναι... πιστεύω, άλλο βλέπω δηλαδή. Είναι άλλο πιστεύω ποιος είναι. Θα βγει δήμαρχος και άλλο ποιον θα ψηφίσω. Στο ερώτημα λοιπόν, το 6% είναι μεγαλύτερο ποσοστό πόσο έχουν οι ανεξάρτητοι Έλληνες ή εκεί κοντά σήμερα ως ποσοστό. Είναι πολύ καλό ποσοστό. Σημαίνει ότι έχει προσωπικές ψήφους ο κύριος Καπερνάρος. Και συγγνώμη που παρεμβαίνω, αλλά δεν είναι το ψηφοδέλτιό μας για το Δήμο, δεν είναι με βάση τους ανεξάρτητους Έλληνες. Είναι με βάση ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν τι σημαίνει η Αθήνα, είναι Αθηναίοι. Περνάνε τη ζωή τους, έχουν γεννηθεί και περνάνε τη ζωή τους εδώ, είναι σε γειτονιές της Αθήνας, είναι αγωνιστές της καθημερινότητας και είναι άνθρωποι οι οποίοι για πρώτη φορά ασχολούνται κυρίως με τα κοινά. Όλα τα κόμματα, δεν λέω για τους υποψήφιους, αλλά στηρίζονται από κόμματα από πίσω. Όλα τα κόμματα είναι υπεύθυνα για αυτή εδώ τη στήλη, Κασιδιάρη 48,8. Έχουν τεράστια ευθύνη τα κόμματά σας. Τεράστια ευθύνη. Και κατά την ταπεινή μου άποψη, τη μεγαλύτερη ευθύνη την έχει αριστερά. Γιατί δεν μπορεί το Λούμπεν Προλεταριάτο να ψηφίζει ακροδεξιά. Είτε αυτό λέγεται νεοναζιστικό, είτε λέγεται εθνικιστικό κόμμα, είτε λέγεται κολοκύθια με ρίγανη. Η διάσπαση της αριστεράς και ο τυχοδιοκτισμός της δεξιάς που κυβερνούσε τόσα χρόνια
οδήγησαν σε αυτό το νούμερο για το οποίο σήμερα διαρριγνύουν τα ημάτια τους. Και όχι μόνο αυτό, μας φέρουν και σε δύσκολη θέση. Συμπεριφερόμενοι έντιμα απέναντί τους, γιατί αυτή είναι η δουλειά του δημοσιογράφου, εμφανιζόμαστε ως συνήγοροι υπεράσπισης. Καταλάβατε τι έχουμε πάθει. Διότι τα λαμόγια της δημοσιογραφίας έμαθαν να λένε μόνο ψέματα. Δηλαδή, παίρνουν εντολή. Αποκλεισμός των χρυσαυγητών, σαν να μην υπάρχουν. Τι λες ρε, τους βάλατε στη Βουλή και θα λέτε ότι δεν υπάρχουν. Είστε καλά, πάτε καλά. Διαβάζει το Έθνος υποψήφιοι δήμαρχοι της Αθήνας. Και λείπει ο Κασιδιάρης. Δηλαδή τον σπρώχνουν, του δίνουν και άλλη όθηση. Γιατί ξέρετε, το απαγορευμένο πάντοτε έλκει. Είναι και αυτό στη φύση του ανθρώπου. Γιατί απαγορευμένο είναι ο Κασιδιάρης. Αγαπητέ κύριε Σκούτα, πού καταντήσαμε. Θεωρώ ότι αυτή η απεικόνηση μπορεί να είναι μια στιγμή και μέσω ηλεκτρονικών μέσων, αλλά η πραγματικότητα δεν είναι αυτή. Ακριβώς. Δηλαδή δίνεται πάρα πολύ όθηση σε μια δημοσκόπηση η οποία γίνεται ιντερνετικά, ενώ οι πραγματικές δημοσκοπήσεις δείχνουν άλλα αποτελέσματα. Και νομίζω ότι θα βγουν και άλλες δημοσκοπήσεις, οι οποίες θα δείχνουν διαφορετικά πράγματα. Καλά, θα μου επιτρέψετε κύριε Σκούτα να έχω τις επιφυλάξεις μου για την συμπεριφορά αυτή τη δημοσκοπική, η οποία κατά πόσον δηλαδή επηρεάζεται από μηχανισμούς και κόμματα. Αλλά εγώ δεν θέλω να υπερασπιστώ άλλες δημοσκοπήσεις. Το ίδιο δείγμα δίνει με ακρίβεια τα ποσοστά του ΣΥΡΙΖΑ και ίσως λίγο περισσότερο από όσο τα δίνουν οι άλλοι. Στη δε παράσταση νίκης σας έδωσε 59%. Μα εγώ δεν παίρνω θέση γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ το δείχνεται τόσο. Εγώ μιλάω συνολικά. Ναι. Συνολικά ότι είναι μια αποτύπωση ηλεκτρονική, αλλά δεν είναι η πραγματική αυτή της κοινωνίας μας. Η ιστορία λέει ότι όσο πλησιάζουμε τόσο πιο ψύχρεμα θα απαντούν, διότι δεν είναι λύση δια της οργής. Δεν υπάρχουν διέξοδα. Όταν ο άλλος είναι οργισμένος δικαιολογημένα μεν, αλλά η λύση δεν είναι πίσω από οργισμένες αποφάσεις ή αποφάσεις μη ψύχρεμες. Θέλω να Πάντως δεν φταίει η αριστερά που έφτασε, η Χρυσή Αυγή που έφτασε, διότι άλλοι κυβερνήσανε, άλλοι διαμόρφωσαν αυτή την πολιτική και τα μνημόνια. Και νομίζω ότι το να βάζουμε στο ίδιο τσουβάλι τις μνημονιακές δυνάμεις που έφτασαν τη χώρα εδώ και την αριστερά, νομίζω ότι αυτό δεν ανταποκρίνεται και στην πραγματικότητα. Εγώ αναφέρθηκα στην διάσπαση της αριστεράς και της ευθύνης της. Η ιστορία έχει για ένα πάρα πολλά προλεταριάτο, τα παιδιά τα οποία τα νέα παιδιά, υδραυλικοί, οικοδόμοι που είναι στη Χρυσή Αυγή. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει με τη διάσπαση της αριστεράς. Λοιπόν, να σας πω και κάτι άλλο. Προπροηγούμενες εθνικές εκλογές με πρωθυπουργό τον Γιώργο Παπανδρέου, όταν η διαδικτυακή ψηφοφορία έδειξε το ΠΑΣΟΚ 10,5 μονάδες μπροστά, δέχτηκα τον ίδιο σχολιασμό, ότι είναι ηλεκτρονική αποτύπωση μιας κατάστασης που όμως θα αλλάξει και είναι διαφορετική. Το ΠΑΣΟΚ πήρε 10,5 μονάδες κεφάλι μπροστά από τη Νέα Δημοκρατία. Και καμία μέτρηση δεν το είχε δείξει αυτό τότε. Δεν μπόρεσε να δείξει αυτή την διαφορά με αποτέλεσμα να χάνουν στοιχήματα και οι Πασόκοι, οι οποίοι έβαζαν ότι δεν μπορεί να είμαστε τόσο μαζί. 5-6 μονάδες, ναι, αλλά 10,5 με τίποτα. Έπαιξε ρόλο η απάτη του λεφτά, υπάρχουν. Εγώ σας λέω τι έδειχνε η διαδικτυακή. Αλλά δεν μπορούσε κανείς να δώσει τόσο μεγάλο ποσοστό. Νομίζω ότι είναι τελείως διαφορετικές οι χρονικές περιόδους και αυτά τα οποία. Έτσι. Δεν θα επιμείνω. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Κάτι θέλατε να ρωτήσετε. Ναι. Πρώτα απ' όλα τιμάει τον κύριο Καπερνάρο για αυτό που είπε ότι κατεβαίνει στο Δήμο της Αθήνας και απαξιώνει αυτό που βλέπει μέσα στη Βουλή τους βουλευτές. Αλλά θα του κάνω και μια ερώτηση. Όταν εγώ το ίδιο πράγμα το είχα κάνει και το Φεβράριο του 2012 πριν την ψήφιση του PSI στη ΣΥΡΙΖΑ. Και όταν ήμουν στον Εξάρτητους Έλληνες, έκανα την ίδια τοποθέτηση και τη γνωρίζει ο κ. Καπερνάρος, ότι αν παραιτώντουσαν ένας βουλευτής και ένα πληρωματική στην περιφέρειά του με 299 βουλευτές σώμα, δεν θα μπορούσε η Βουλή να ψηφίσει τα μελλοντικά μνημόνια 2-3 κτλ. Και αυτό θα έδειχνε και την αντίδραση του συγκεκριμένου κόμματος. Όχι μόνο δεν το κάνανε οι ανεξάρτητοι Έλληνες, γι' αυτό βλέπουμε αυτά τα αποτελέσματα εδώ πέρα. Και όταν εμείς τους το λέγαμε συνεχώς, κάνε το πράξη. Εάν το είχε παραιτηθεί ο κ. Καπερνάρος, τότε θα ήταν ήρωας.
και θα ξαναέβγαινε στις επόμενες εκλογές. Ο κ. Καπερνάρος δεν το έκανε. Και γυρνάει και λέει: τώρα θα φύγω από τη Βουλή και να πάω στο Δήμο. Θα απαντήσω. Θα την ερώτησε. Και τον είχα ενημερώσει. Όταν βέβαια του κάνω την ενημέρωση, μου είπε προς τιμή του: μου λέει, είμαι δικηγόρος, δεν γνωρίζω το Σύνταγμα, αλλά εγώ πήγα και κατέθεσα στο κόμμα άποψη του κ. Κασιμάδη του Γιώργου, τεκμηριωμένη, και είπα: αν παραιτηθεί και αν το κάνει και δεύτερη φορά και τρίτη φορά, θα πέφτει και η κυβέρνηση. Γιατί αυτό θα μπορούσε να πάρει μήνες. Μάλιστα. Α, την ερώτηση. Να απαντήσω. Ποτέ δεν είπα ότι δεν γνωρίζω το Σύνταγμα, διότι θα σου απαντούσε σε πέντε λεπτά που θα έπαιρνα το Σύνταγμα και θα το διάβαζα, αν υπήρχε τέτοια περίπτωση. Δεύτερον, αν παρετούμενοι εγώ, θα ερχόταν άλλος, ο οποίος δεν ήταν, είχε φύγει πια. Πρέπει να παραιτηθούν και οι υπόλοιποι. Γιατί όχι φύγει μόνο οι βουλευτές, πρέπει όλο το ψηφοδέλτιο να παραιτηθεί. Γιατί φύγει, και υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι ήταν στο ψηφοδέλτιο και είχαν φύγει από τους ανεξάρτητους Έλληνες. Συνεπώς, πώς θα μπορούσες να εξασφαλίσεις την σύμφωνη γνώμη τους ότι έπρεπε και αυτοί να παραιτηθούν όλο το ψηφοδέλτιο για να γίνουν εκλογές. Γιατί έβλεπαν ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες προχωρούσαν και δεν είχαν κάνει αυτά που είχαν υποσχεθεί. Άλλο θέμα ότι αυτό. Ήταν άλλο ένα κόμμα. Άλλο θέμα αυτό, όπως αυτή τη στιγμή υπάρχει διάλυση των ανεξάρτητων Έλληνων και έχουν φύγει όλα τα στελέχη τους. Ναι, αλλά αν θέλετε να κάνετε προπαγάνδα ή προβοκάτσια εις βάρος των ανεξάρτητων Έλληνων, είναι άλλο δεν θέμα. Δεν είναι προς εσάς. Υπήρχαν και άλλοι βουλευτές των ανεξάρτητων Έλληνων. Να απαντήσω για μένα. Με τους άλλους δεν μπορώ να απαντήσω. Το ερώτημα τέθηκε σε μένα και χωρίς να το ολοκληρώσω, μου πάτε αλλού. Σας λέω λοιπόν ότι εγώ, αν παραιτούμε, θα με αντικαταστήσει άλλο. Όλοι μαζί δεν μπορούσαμε να παραιτηθούμε όλο το ψηφοδέλτιο, στη Β, ας πούμε, Αθηνών, διότι είχαν αμέσως μετά τις εκλογές φύγει άνθρωποι που συμμετείχαν στο ψηφοδέλτιο της Β Αθηνών. Άρα αυτό ήταν ανεφάρμοστο και ανέφικτο. Και αυτό και δεν έγινε. Και τους φωνάξατε. Άλλωστε και όλοι, αν μπορούσαν στη Β Αθηνών να παραιτηθούν όλο το ψηφοδέλτιο, θα γινόντουσαν τοπικές εκλογές για τη Β Αθηνών. Τους φωνάξατε, κύριε Καπερνάρα, αυτούς τους ανθρώπους και να τους πείτε. Γιατί εάν εγώ παραιτηθώ, θα παραιτηθείτε κι εσείς να πάμε στο ειρηνοδικείο, να υπογράψετε ένα χαρτί, να δώσετε μια. Γιατί, εντολή γιατί, στον κύριο Καμένο. Γιατί το είπατε εσείς, γι' αυτό να το κάνω. Όχι. Μα ήταν ανεφάρμοστο. Όταν είναι ανεφάρμοστο, ανέφικτο, αδύνατο, γιατί να ματαιοπονήσεις. Γιατί βλέπεις ότι υπάρχουν άνθρωποι που έφυγαν και δεν είναι καλημέρα. Έφυγαν. Για τον άνθρωπο ήταν λόγο. Πώς θα πεις σε συζήτηση με αυτούς να τους πεις να παραιτηθούν. Έφυγαν και είναι έχτρα διακείμενοι με κάποιους. Από το κόμμα, από το κίνημα. Μπορείτε να πείτε για κάποιον. Να ξεκινήσω λίγο και εγώ, Βασίλη μου. Μπορείτε να πείτε για ένα όνομα. Στη Β' Αθηνών, να δώσω και τα νούμερα στον κύριο. Για να ξέρει ποιοι ήταν στη Β' Αθηνών. Αν δεν μπορώ να ικανοποιήσω αυτό που λες, δεν φταίω εγώ, μάλλον έχει πρόβλημα. Μετά τον κύριο Καπερνάρο ήταν ο κύριο Μανώλης, ο οποίο δεν βγήκε βουλευτής τον Ιούνιο. Με 81 σταυρούς πιο μπροστά από μένα. Δηλαδή, αν έλεγε συντεταγμένα το κόμμα, παρετούμαστε όλοι. Θα ήταν τιμή για όλου. Που θα γινόντουσαν εθνικοί ήρωες που διαψηφιζόταν. Ο κύριος Μανώλης και άλλοι φύγανε πριν τεθεί αυτό το θέμα που λέτε εσείς. Όχι, ήδη είχαν φύγει. Δεν υπάρχουν εγκροτατία ήρωες. Η ημερομηνία που κατέθεσε επίσημα την πρόταση. Πάλι τα ίδια. Ήταν πριν φύγουνε. Οπότε αυτό το θέμα που θέλετε. Είναι επίμονος ο κύριος της επανεκκίνησης. Αλλά είναι πρώην δικό σα. Δεν είναι ανεξάρτητο Έλληνα. Δεν είναι ανεξάρτητο Έλληνα. Και στο ΣΥΡΙΖΑ έγινε το 12. Ο κύριος Αλαγιάρης είναι το κίνημα. Ήρθε ως κίνημα. Δεν είναι ανεξάρτητος Έλληνες. Όχι, δεν είμαστε στη στιγμή. Έχω παραιτηθεί από τους Έλληνες. Ήταν, λέω. Ήμουν όμως. Ήσασταν. Ήταν συνεργαζόμενος με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Ήταν, διότι έβλεπα ότι το κίνημα των ανεξάρτητων Ελλήνων δεν ήταν ένα κόμμα, ένα κλασικό κόμμα όπως όλα τα υπόλοιπα. Μάλιστα. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε το χρόνο στον κύριο Καπερνάρο να απέλθει. Γιατί σας ευχαριστώ πολύ. Χρειάζεται το χρόνο προφανώς για να επισκεφθεί άλλα στούντιο. Όχι. Αλλά. Πάω να διαβάσω γιατί αύριο ένα σοβαρό θέμα στα δικαστήρια. Να με ρωτήσω. Να μην φάω το χρόνο, δεν θα έχω χρόνο να κοιμηθώ. Είμαι πολύ κουρασμένος γι' αυτό. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κατανόηση. Ο πελάτης σας θα κοιτάζει με αγωνία το ρολόι τι ώρα θα επιστρέψει σπίτι. Όχι, με αγωνία δεν θα είναι γιατί ξέρω θα με εντάξει. Θα κάτσει στο σκαμνί. Ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε γρήγορα κοντά σας με το απίστευτο αυτό στίχημα του κυρίου Αλαϊάδη. Με τον Άδωνη Γεωργιάδη, το οποίο κατέληξε συμβολιογράφο για τις 200.000 ευρώ. Χοντρό στοίχημα, ο κύριος Αλαϊάδης κατήγγειλε τον Υπουργό Υγείας για παρατυπίες κατά την διαδικασία αγοράς μεζονέτα στο 7. Και έγινε το «Έλα να δεις». Σε λίγο θα είμαστε μαζί.
Πολλά τα μηνύματά σας και για τους ανεξάρτητους Έλληνες και από την Αγία Παρασκευή, από το Βόλο, επίσης για τα ποσοστά που δείχνουν. Είμαστε άνεργοι, λέει, και βγαίνουμε, ας πούμε, πώς θα τους ψηφίσουμε, αυτό τους νοιάζει. Από όλη την Ελλάδα, λοιπόν, μηνύματα από την Πάτμο, η παρέα του αρχιτέκτονα και των υπολείπων εκεί που μας βλέπουν, που μου στείλαν ένα τόσο συγκινητικό μήνυμα και χαίρομαι. Δεν πιστεύω ότι είμαι αυτό που γράφεται. Πιστεύω απλά ότι έχω πολύ όρεξη να το κάνω. Το πόσο αντικειμενικός είναι κάθε άνθρωπος εξαρτάται από το συναίσθημα που έχει, από την παιδεία του και από τη δύναμη της ψυχής του. Κανένας δεν μπορεί να είναι απόλυτα αντικειμενικός. Αλλά πρέπει να προσπαθούμε. Έγινε, που λέτε, το σώσε όταν ο κύριος Αλαϊάδης προκάλεσε τον Υπουργό Υγείας Άδωνη Γεωργιάδη, καταγγέλλοντας παρατυπίες για την διαδικασία αγοράς μεζονέτας το 2007 στο Μαρούσι. Μαλλιά κουβάρια δηλαδή, όχι αστεία, παρέμβαση ο Υπουργός κατά τη διάρκεια της εκπομπής και έβαλαν στοίχημα. Όποιος χάσει και έχει άδικο θα πληρώσει 200.000. Δεν συνηθίζεται ένα στοίχημα. Αλλά ο Άδωνης είναι ζόρικος, ο Αλαϊάδης είναι ψύχρεμος και η υπόθεση έφτασε σε γνωστό συμβολιογράφο στο κέντρο της Αθήνας. Θέση του Υπουργού και του Βουλευτή. Ορίστε. Θα παραιτηθεί και από τη θέση του Υπουργού και του Βουλευτή, είπε. Μην ζητάτε υπερβολικά. Όχι, αυτό το στοίχημα έβαλε. Θα πάρετε και 200.000 για τον παραιτήθηκε από Βουλευτή. Αφήστε τα 200.000. Θα χαρίζω τα 200.000 να παραιτηθεί από Βουλευτή και από Υπουργό. Εσείς τον καταδικάζετε στο διαπείνας θάνατο. Δεν είναι. Όπως θα δείτε στο βίντεο, μου είπαν έχω παντελόνια. Αν έχω παντελόνια εγώ θα χάσω τα 200.000. Αν έχει παντελόνια αυτός, θα χάσει αυτός τη βουλευτική θέση και τη θέση του Υπουργού. Έχει παντελόνια, τώρα είναι και δεύτερη φορά, γίνεται μπαμπάς, το μην λέτε τέτοια πράγματα. Μην τον προκαλεί. Δεν μιλάω για τέτοια παντελόνια, μιλάω για τον λόγο του σαν άντρας. Δεν ξέρουμε ακόμα ποιος έχασε και ποιος κέρδισε. Εγώ έχω εδώ πέρα, έχω φτιάξει και τους όρους του στοιχήματος, του άτυπου στοιχήματος. Τους έχω και τον προκαλώ, εδώ είμαι. Παραδέχτηκε, θα δείτε και στο συμβολογράφο, ότι το 99% κάνουν αυτό το πράγμα. Μισό λεπτό, να δούμε τι παραδέχτηκε, γιατί όχι. Ναι, βέβαια. Αφού ήμασταν εκεί με κάμερα, με συγχωρείτε δηλαδή, εμείς τι δουλειά κάνουμε. Πήγαμε εκεί. Όχι λόγια. Για στην πολιτική λέγονται πράγματα που δεν γίνονται και γίνονται πράγματα που δεν λέγονται. Εδώ και ελέγχθησαν. Και έγινε. Δείτε το. Αίσθηση προκάλεσαν την περασμένη Δευτέρα στην εκπομπή «Κίτρινος τύπος» με τον Μάκη Τριανταφυλόπουλο οι καταγγελίες του πολιτικού μηχανικού και υποψήφιου Περιφερειάρχη Αττικής Γιώργου Αλαϊάδη για παρατυπίες του Υπουργού Υγείας κατά τη διαδικασία αγοράς μεζονέτας 217,14 τετραγωνικών μέτρων στο Μαρούσι Αττικής. Πρώτα απ' όλα να πω ότι είναι η πρώτη από τις τέσσερις καταγγελίες που θα του κάνουμε, γιατί και για άλλα θέματα έχουμε. Και δεν είναι και ο μόνος πολιτικός. Για άλλα θέματα για τον ίδιο πολιτικό. Βεβαίως. Τέσσερις καταγγελίες ξεχωριστά θέματα του καθένα. Αυτό είναι το πρώτο. Ναι. Απλώς τον επιλέξαμε επειδή είναι ο μνημονιακότερος των μνημονιακών. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχει το εξής θέμα. Ότι ως πολιτικός, αυτή τη στιγμή ο κ. Γεωργιάδης, δεν είναι μόνο τα φορολογικά. Όταν πήγαμε στην εισαγγελία, ο εισαγγελέας μου λέει: εσύ βλέπεις 5, εγώ βλέπω 15 με 18 παραπτώματα αυτή τη στιγμή. Ένα από τα χειρότερα που βλέπω εγώ, γιατί δεν είμαι νομικός, είναι ότι δήλωσε ψευδή στοιχεία. Και δεν είναι μόνο τα ψευδή στοιχεία, γιατί εδώ πέρα θα ανοιχτούν λογαριασμοί και θα φανούν και πόσα προσωπικά χρήματα επιπροσθέτως μπορεί πιθανώς να έχουν κατατεθεί. Διότι το σπίτι συνολικά μαζί με τους ημιπαίθρους σου και μαζί με όλα τα υπόλοιπα, τα playroom κτλ., είναι ένα σπίτι το οποίο είναι πάνω από 240 τετραγωνικά και εκείνες τις εποχές στα διαμερίσματα, γιατί έχουμε καταθέσει στον εισαγγελέα από εφημερίδες. Πόσο υπολογίζετε ότι μπορεί να έχετε το σπίτι? Για μένα, αν ήταν πολύ καλός διαπραγματευτής και πολύ σκληρός, μίνιμουμ 740.000, δηλαδή ακόμα περίπου πάνω από 200.000 πάνω από την τιμή του δανείου, το οποίο ήταν λογικό. Πόσο ήταν το δάνειο? Το δάνειο ήταν 530.000. Επομένως τα υπόλοιπα 200 τόσο τα έβαλα από την τσέπη του. Βεβαίως. Αυτά βέβαια είναι υπόθεσή μου, γιατί δεν το γνωρίζω, αλλά λόγω του ότι είμαι μέσα στα γεγονότα τα γνωρίζω,
Κάπου εκεί πέρα, δεν νομίζω ότι πήγε κάποιος να του χαρίσει το σπίτι και το έδωσε με 2.500 και μάλιστα με ζωνέτο, όχι διαμέρισμα. Ο κύριος Αλαϊάδης απέστειλε σχετική αναφορά στον εισαγγελέα πλημελιωδικών Αθηνών, καταγγέλλοντας τον Υπουργό Υγείας για παρατυπίεση ό,τι αφορά την αντικειμενική αξία του ακινήτου και ανακρίβειες ως προς τη δήλωση που έκανε για τη συγκεκριμένη μεζονέτα στην Επιτροπή της Βουλής. Δεν μπορεί ο κύριος Γεωργιάδης με όλο αυτό το θράσος που βγαίνει προς τα έξω να πληρώνει λιγότερους χαράτσια, τέλη στο Δήμο, φόρους ή στο σύνολο της υπηρεσίας που έχει. Αν έχει δηλώσει λιγότερο τετραγωνικά. Βεβαίως, έχουμε υπαίθριο. 19 τετραγωνικά, ο οποίος τον έχει δηλώσει και τον έχει δηλώσει. Έχουμε υπόγετα, παίρνει διαμερίσματα. Δεν μπορεί να βγαίνει κάποιος και να σας πω κάτι. Πρέπει να είναι καθαρός κάποιος για να μιλάει και να βγαίνει με τον τρόπο που μιλάει. Η καταγγελία αυτή εκ μέρους του πολιτικού μηχανικού Γεώργιου Αλαϊάδη προκάλεσε την άμεση παρέμβαση στην εκπομπή του Υπουργού Υγείας Άδωνη Γεωργιάδη, ο οποίος ήρθε σε σφοδρία την παράθεση με τον πολιτικό μηχανικό. Κύριε Γεωργιάδη, γεια σας. Καλησπέρα κύριε Τανταφυλόπουλε. Πρώτον, το σπίτι το αγόρασα πριν εκλεγώ βουλευτής. Το 2007 δεν ήσασταν βουλευτής. Το σπίτι το αγόρασα πριν εκλεγώ βουλευτής. Εγώ αγαπητέ κύριε, αφού κάνω το μεγάλο έρευνα. Το 2007 δεν ήσασταν βουλευτής. Εξελέγει στις 16 Σεπτεμβρίου του 2007 βουλευτής. Στο σπίτι, το σπίτι το έχω αγοράσει ένα χρόνο πριν. Το αγόρασα ως πολίτης δηλαδή. Και όχι ως πολιτικός. Και στη Βουλή γιατί δηλώσατε ψέματα. Το λέω για το μέγεθος της έρευνας που έχετε κάνει. Δεν χρειάζεται να κάνετε τηλεοπτικό σοου μαζί μου. Το σπίτι λοιπόν το αγόρασα με δάνειο από την τράπεζα το οποίο ακόμα πληρώνω. Έχετε πάρει 500.000 δάνειο. Δεν τρέπεστε. Έχετε πάρει 500.000 δάνειο. Μου λέτε ο εισαγγελέας σας είπε για 15 παραβάσεις. Ξέρετε πόσο μεγάλη παράβαση είναι η συγκοπαντική δυσφήμιση. Κύριε Γεωργιάδη, δεν γνωρίζετε τους νόμους. Είσαστε βιβλιοπόλης. Εγώ εργάζομαι από τα 15 μου χρόνια και δεν περίμενα κάτι σαν και εσάς για να βγω στην πολιτική. Όσο αφορά δε για την πολιτική μου σταδιοδρομία, αυτό που λέω πάντα κύριε, είναι ότι στην Ελλάδα τέτοια κάναμε. Και πράγματι στην Ελλάδα, αν δεν το έχετε ακούσει, γιατί η μόνη παρανομία που είχε αυτό το σπίτι ήταν ότι είχε ημιυπαίθριο, τον οποίο τον δήλωσα και πλήρωσα και το φόρο. Όταν το κάνατε αυτό. Και γιατί είχε ημιυπαίθριο. Γιατί γύρισα 40 μεζονέτες να βρω χωρίς ημιυπαίθριο και δεν υπήρχε ούτε ένα χωρίς ημιυπαίθριο. Γιατί χωρίς τον ημιυπαίθριο, κύριε Γεωργιάδη, είχατε ένα ισόγειο σαλόνι, τραπεζαρία, κουζίνα, βεσέ, το οποίο ήταν 62 τετραγωνικά, που σε αυτό δεν μπορεί να ζήσετε. Και πήγατε και βάλατε ένα 20 τετραγωνικά για να το πάνε να το κάνετε ανθρώπινο σπίτι. Αυτή είναι η αιτία. Αλλιώς θα πηγαίνετε και θα παίρνετε, κύριε Γεωργιάδη, θα παίρνετε ένα νόμιμο σπίτι, το οποίο θα έχει 80 τετραγωνικά, αλλά θα πληρώνετε 200.000 παραπάνω. Το νομιμοποίησα και το πλήρωσα. Πότε το νομιμοποίησατε, κύριε Γεωργιάδη? Πότε, πείτε μου, πότε το νομιμοποίησατε? Όταν έγινε ο νόμος. Πότε έγινε ο νόμος? Επί σουβιά. Πήρατε 530.000 ευρώ δάνειο, κύριε Γεωργιάδη. Στην τηλεόραση και το παίζετε. Η άμωμος και αναμάρτητος κυρία των Παρισίων, με συγχωρείτε, αλλά ντροπή σας. Εν πάση περιπτώσει, που δηλώνετε. Τι σημαίνει, σήμερα δηλώνετε ψευδή στοιχεία? Η συκοφαντική δυσφήμιση και μάλιστα από την τηλεόραση είναι πολύ μεγάλο ποινικό αδίκημα. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Δεν λέει ότι είμαι απατεώρας και έχω πάρει το σπίτι με άλλη τιμή. Μιλάει και λέει ότι μου είπατε ότι εγώ το πήρα όταν ήμουν βουλευτής, ενώ το δήλωσε το 2000 για τη χρήση 2007. Όταν έκανε τη δήλωσή του το 2008, δήλωσε για το 2007. Που σημαίνει ότι ήταν βουλευτής όταν πήγε και δήλωσε ψευδός. Εκτός από συγκοφάντης, είστε και άσχετος. Σας είπα, εγώ βγήκα βουλευτής στις 16 Σεπτεμβρίου του 2007. Πότε δήλωσατε πρώτη φορά στη Βουλή? Έγινε το 8. Ναι. Το 8, μέχρι τον Ιούνιο του 8 είναι Ποδενέσιας. Πόσο το αγοράσετε, κύριε Γιουργιάδη? Σας είπα, πήρα την κειμενική αξία. Α, δεν το πήρατε. Και ήταν σπίτι, πολύ απλά. Και τότε γιατί πήρατε 530.000 και γιατί μεταβιβάστηκαν 530.000 στο λογαριασμό των αγοραστών? Μα, ακούστε, μου φαίνεται δεν εννοούμαστε. Πήρα δύο δάνεια. Μάλιστα, η αντιπαράθεση αυτή οδήγησε στην αναγγελία ενός στοιχήματος, με τον Υπουργό Υγείας να προκαλεί τον καταγγέλλοντα να σπεύσουν σε τράπεζα προκειμένου να διαπιστωθεί εάν υπήρξε η οποιαδήποτε παρατυπία. Προηγουμένως είχε ζητήσει να μεταβούν σε συμβολαιογράφο παρουσία δημοσιογράφου της εκπομπής, προκειμένου να υπογράψουν συμβόλαιο το οποίο θα ορίζει πως εάν δεν διαπιστωθούν παρατυπίες, ο κύριος Αλαϊάδης θα οφείλει να καταβάλει στον Υπουργό Υγείας το ποσό των 200.000 ευρώ. Κύριε Γεωργιάδη, όταν κάποιος αγοράζει ένα σπίτι στα πετά,
και το ολοκληρώνει, είναι υποχρεωμένο να δηλώσει στην εφορία και την αποπεράτωση του σπιτιού. Σα προκαλώ να πάμε αύριο στην τράπεζα να δούμε του λογαριασμού μου αν έχω μετακινήσει 200.000. Έχετε... Αλλά αν δεν έχω μετακινήσει, θα κάνω μια συμφωνία τώρα. Ναι. Θα μου δώσετε εσεί 200.000, συμφωνούμε. Θα το δώσω εγώ, κύριε Γεωργιά. Σα το υπόσχομαι. Πάμε λοιπόν στον αέρα αυτή τη στιγμή. Να πάμε και να πιούμε καφέ αύριο το πρωί. Πάμε αύριο στην τράπεζα με τον κύριο. Να την ημέρα του συμβολέου που δεν είναι 200.000. Κύριε Γεωργιάδη, επειδή δεν γνωρίζετε του νόμου. Να πάω το δούμε. Όποιο αγοράζει ένα σπίτι μητελέ είναι υποχρεωμένο βάσει νόμου να δηλώσει στην εφορία για να πάρει το ρεύμα τη διαφορά, τα τιμολόγια, τα οίκα, τα ένσημα και θα δηλώσει το συνολικό ποσό. Αυτά θα φανούν από του αριθμού. Καλά, δεν τρέπεστε. Γνωρίζετε του νόμου. Γνωρίζετε του νόμου. Δεν τρέπεστε. Είστε νομικό. Βγήκατε στην τηλεόραση. Και είπατε ένα σωρό ψεύδι για να υπονοήσετε προκαλώ, ότι εγώ χρησιμοποίησα σας προκαλώ την πολιτική μιλήσετε, μου ιδιότητα να για να αγοράσω το σπίτι μου που θα το πληρώνω για τα επόμενα 30 χρόνια της ζωής μου. Θα έρθω με 200.000. Δεν τρέπεστε. Θα έρθω με 200.000 αύριο και θα σας βρω και θα πάμε μαζί στην τράπεζα. Βάλτε τώρα το στοίχημα να πάμε αύριο στην τράπεζα. Βεβαίως. Και αν δεν βρείτε 200.000 να φεύγω μου τη ζωή. Θα φέρετε κανένα δημοσιογράφο να μα δείξει όπω μαζί να πάμε στην τράπεζα. Έκανε. Τι ώρα θέλετε στην τράπεζα. Έκανε. Επειδή έχω μία η ώρα, μπορείτε. Παιδιά, μπορούμε να μοιραστούμε κι εμεί κατά. Θα μου δώσετε 200.000 και θα πάμε στην τράπεζα. Μία η ώρα πάμε. Πάμε μία η ώρα. Έκανε. Έκανε. Ωραία, κλειστά, μία η ώρα μα. Τώρα για ουίσκι να πάει τώρα. Δεν μπορεί να πάει τώρα, δεν μπορεί να πάει τώρα. Παρακαλώ κύριε. Σε παρακαλώ, θα φέρει την κάμερα τη ζούγκλα. Με συγχωρείς. Ένα λεπτό. Να τη συγχωρείς. Έμπλεξα. Θα φέρει την κάμερα τη ζούγκλα. Θα πάμε από το πρωί 9 η ώρα στα συμβολεογράφο και αν θέλει. Θα πάμε. Θα υπογράψει ότι θα μου δώσει 200.000. Σε δικό σου θα πάμε. Δεν έχει καμία μετακίνηση λογαριασμού όπω αυτή που υπερνόησε. Θα πάμε στην τράπεζα. Μαζί θα πάμε. Θα μου λέει και η ημερομηνία θέλω να το ανοίγουμε. Ωραία. Θα πάμε στην τράπεζα. Και μετά θα μου δώσει 200.000. Και είπε. Είπε ότι επειδή είστε όντως... Συμφωνούμε. Ναι, ότι συμφωνούμε. Μη χάνουμε χρόνο. Μη χάνουμε χρόνο. Το καθρέφτη, αύριο 9 κύριε, η ώρα ότι... πάμε με την κάμερα ανταποδίδω το γελίος. Ανταποδίδω το γελίος δημοσίως. Είστε πραγματικά γελίο άτομο. Και καταθέτω στο λογαριασμό μου. Μόλις ενώπιον της κάμερας δεν φανεί καμία τέτοια κίνηση. Ωραία. 9 η ώρα σε ποιο συμβολογράφο θέλετε και θα έρθω. Όχι, όχι, είπαμε. Άρα θα μου δείξετε και εσείς τα 200.000. Όχι τσάμπα μάκιας. Το συμβόλαιο θα δώσω τα λεπτά και θα πάω να την κάνετε. Μετά ξαναμιλείτε. Δεν το συζητάμε. Όχι τσαπαμάγκα, θα μου δείξει τα 200.000. 9 η ώρα με την κάμερα. Στο δημοσιογράφο θα έρθει 9 η ώρα και όταν θέλει. 9 η ώρα. 9 η ώρα με 200.000. Θα πάμε σε όποιο θέλετε, Μάκη μου. Τα έχετε τα 200.000. Εδώ βρούμε. Τα έχετε κύριε Γεωργιάδη τα 200.000. Ποια να έχω. Δεν θα χάσω μόνο εγώ, θα χάσετε κι εσείς. Όποιο και εσείς. Εγώ δεν θα χάσω, θα χάσω τη βουλευτική μου έδρα και την υπουργική. Α, μ' αρέσει αυτό. Σοβαρά μιλάτε. Μ' αρέσει, σα προκαλώ. Παίρνετε το μισθό του υπουργού. Θα κάνω και παρανομή, θα μείνω στη θέση μου. Σοβαρά μιλάτε. Λοιπόν, δεν φτάνει αυτό. Δήλωσε ότι είναι η πρώτη από τις 4 καταγγελίες. Κάτσε τις ξεχωριστές καταγγελίες. Για τα άλλα θέματα. Αν δίνει 200.000 για την κάθε καταγγελία, θα σας κάνει 15, δεν πειράζει. Ωραία. Να σας πω, έγινε... γίνεται... Καλό βράδυ το πρωί, 9 η ώρα ραντεβού. Ωραία, περιμένω να μου στείλετε και να βλέπω σε ποιο συμβολιογράφο ήταν αυτό για να πάμε στην τράπεζα. Δεν έχω πρόβλημα. Δεν θέλετε. Δικό σας συμβολιογράφο. Και εξαφανιστεί μετά και το ψάχνουμε τόσα λεφτά. Μα και Τσιγκούνης θέλει τα λεφτά σώνει και καλά. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση. Βλέπω τον φίλο μου από το ΚΚΕ έτσι να δυσανασχετεί. Όχι, καθόλου. Να πάσχει με αυτά που παρακολουθεί. Το έχω παρακολουθήσει έτσι κι αλλιώς. Το είχατε δει από το διαδίκτυο, ε. Όχι, από το εκπομπή. Τηλεόραση, αλλά δεν έχουμε δείξει τη συνάντηση στο συμβολιογράφο. Εκεί έγινε. Εκεί έγινε. Η τρίτη διεθνής έγινε εκεί. Δηλαδή... Βγαίνετε εσείς στο στόμα σας. Τι έκανα και ένα λάθος. Τι έκανα και ένα λάθος. Τι έκανε. Δεν πήγα να κάνω εγώ επιτόπια έρευνα να δω ότι υπάρχει και σοφίτα από πάνω η οποία δεν ήταν στα σχέδια και δεν φαίνεται καθόλου μέσα. Επειδή είστε πολιτικός. Άλλα 50-60 μέτρα. Εγώ από τα χαρτιά έκανα τον έλεγχο και τα είδα. Αλλά δεν πήγα να κάνω και επιτόπου να δω ότι υπάρχει. Και πήγα βέβαια μετά και το είδα. Δηλαδή είναι και άλλα παραπάνω ακόμα. Δηλαδή είστε αθεόφοβος, έτσι. Ο άνθρωπος ετοιμάζει δεύτερο παιδί και στις πάτε του γκρεμίστε το τσαρδί. Και οι Έλληνες ετοιμάζουν παιδιά και μάλιστα με φτύρας μου λέγε χθες, ο οποίος δουλεύει στο Έλληνα, ότι αυτή τη στιγμή οι γένες έχουν πέσει κατά 80%. Θέλω να είστε. Εμείς δεν κάνουμε πια γιατί ο κόσμος δεν έχει να φάει. Θέλω να είστε ειλικρινείς. Η Ελλάδα φανταστείτε το μέλλον πώς θα είναι σε λίγα χρόνια. Θέλω να είστε. Πείτε μου ποιο σπίτι δεν έχει παρανομίας. Βρείτε όχι, μου ένα. Όχι, δεν το κατήγγειλα γι' αυτό. Το κατήγγειλα. Οι συνάδελφοί διότι σας... έκανε ψευδή δήλωση η συνάδελ... στην Επιτροπή Ελέγχου της Βουλής. Οι συνάδελφοί σας, μηχανικοί,
Γνωρίζετε πολύ καλά ότι πλούτησαν με αυτόν τον τρόπο. Όχι, δεν πλούτησαν με αυτόν τον τρόπο. Θα σας πω κάτι. Πώς δεν πλούτησαν. Αν είχαν τους φόρους σε σωστά επίπεδα και ξεσώσανε την αντικειμενική με την εμπορική αξία. Ελάτε τώρα. Εγώ λέω τι συνέβαινε, όχι το εάν. Εάν με το εάν, άλλο το εφικτό, άλλο το επιθυμητό, άλλο το πραγματικό. Εγώ σας λέω. Να καταλάβουμε, ότι... κύριε Τριανταφυλόπουλε, πού είναι η παρανομία στην αγορά του σπιτιού του Υπουργού. Όταν πράγματι το έχει αγοράσει, πράγματι το έχει δηλώσει, έχει πληρώσει τους φόρους. Ότι παρουσίασε, παρανομία που είναι. Σύμφωνα με τα λεγόμενά του, του κυρίου Αλαϊάδη, παρουσίασε χρήματα, πλήρωσε χρήματα τα οποία δεν είχε εμφανίσει. Να το πω ξεκάθαρα. Το λέμε με απλά λόγια. Είπατε όμως προηγούμενα ότι όλη η Ελλάδα, όλα τα σπίτια έχουν μια κάποια αυθαιρεσία. Ο Υπουργός παραδέχθηκε ότι τα επιπλέον μέτρα τα δήλωσε και τα πλήρωσε. Όχι, δεν νομίζω ότι είναι μεμπτό επειδή είναι υπουργός. Η καταγγελία, άλλωστε, ο καταγγελία υπουργός, ξεκίνησε. Έχει να κάνει με μαύρο χρήμα, αγαπητέ μου. Ο συγκεκριμένος υπουργός, εγώ δεν το γνωρίζω ότι μαύρο έχω. Μαύρο χρήμα μιλάω. Μαύρο χρήμα. Γιατί είναι και μετρητά. Είπε όμως ότι έχει δηλώσει. Εμένα δεν μου είναι γνωστός ο κύριος Γεωργιάδης. Θα σας πω και κάτι άλλο το οποίο αλλά το έχουν ήδη δημοσιογράφει. Επιτρέψτε με ένα δευτερόλεπτο. Θέλω να πω ότι και σαν υπουργός έχει δείξει την ικανότητά του και τις αξίες του. Και τσαγανό έχει και η φωνή που μιλούσε από την απέναντι μεριά. Έχει διαλύσει το ΕΟΠΗ και μιλάμε για τις αξίες του. Έχει διαλύσει την υγεία. Προσωπική σας άποψη είναι αυτή, κύριε Αηλέα. Για ρωτήστε τους γιατρούς, ρωτήστε τον κόσμο. Προσωπική σας άποψη, σας λέω και πάλι, είναι δική σας άποψη αυτή. Κύριε Πουλάκη. Αλλά όταν όμως με τέτοιο σθένος υπερασπίζεται κάτι κάποιος, δείχνει και την ειλικρίνεια την οποία καταθέτει. Υπερασπίζεται. Δεν υπερασπίζω κανένα, σας είπα και πάλι. Δεν υπερασπίζω κανένα. Κύριε Τριανταφυλόπουλο, την Πέμπτη έπεσε το site της Βουλής για πάνω από 24 ώρες. Το γνωρίζετε? Για ποιο λόγο? Γιατί ο λόγος έπεσε το site της Βουλής και δεν θέλανε να αποκρύψουν στο Γεωργιάδη το συγκεκριμένο κομμάτι, ένα κουμπάκι, το οποίο έδειχνε για όλους τους βουλευτές. Πώς να το αποκρύψουν, δεν επανήλθε το site? Επανήλθε. Αλλά? Γιατί δεν μπορούσαν να το κρύψουν και δεν ρίξαν το site για 24 ώρες μέχρι να πάει κάποιος τεχνικός να το φτιάξει. Ποιος το λέει? Και αυτό, από, και από την επόμενη μέρα που ξεκίνησε, ναι, είναι εξαφανισμένο. Το να πατάς το κουμπάκι να βλέπεις τους βουλευτές. Εσείς κάνατε copy-paste, να το έχετε. Βεβαίως. Και το έχω δώσει και το έχετε πάρει και το έχετε ανεβάσει την προηγούμενη εβδομάδα στο Ζούγκλα. Γιατί θορυβήθηκε το σύστημα. Εσείς, γιατί κύριε... είπαμε ότι έχουμε 22 άτομα αυτή τη στιγμή που ελέγχουν. Δεν είμαι μόνος μου από πίσω. Βλέπω ότι με υπερασπίζετε με πάθος τον κύριο Γεωργιάδη. Βεβαίως τον υπερασπίζετε. Κάνετε πολύ γιατί κομματάνθρωποι υπολογίζουν τα κόμματά τους. Εγώ δεν είμαι κομματάνθρωπος. Κάνετε κάποιο λάθος. Θα το δούμε σε λίγο. Δεν είμαι κομματάνθρωπος. Θα το δούμε και όταν θέλει στη συνέχεια. Ωραία. Υπερασπίζουμε το δίκιο, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Όπως και εσείς. Εκτίθεστε και θα το δείτε πολύ σύντομα. Πάμε στο μεγάλο ραντεβού του συμβολιογράφου τώρα. Σας παρακαλώ πολύ, όπου εκεί βεβαίως αξίζει τον κόπο να παρακολουθήσετε τη δημήφθη μεταξύ των δύο μονομάχων ενώπιον φίλου συμβολιογράφου που τάχασε. Ο άνθρωπος λέει τι συμβολιογραφική πράξη είναι αυτή στοιχήματος 200.000 και προσπαθούσε να βρει τη νομική φόρμουλα για να νομιμοποιήσει το στοίχημα. Είχαμε μπετ, είχαμε εκτός ο ΠΑΠ, παράνομο στοίχημα. Πάμε. Πιστοί στο ραντεβού τους για την εκπλήρωση του στοιχήματος ήταν οι πρωταγωνιστές του τηλεοπτικού καυγά της προηγούμενης Δευτέρας στην εκπομπή «Κίτρινος τύπος» με τον Μάκη Τριανταφυλόπουλο, Γιώργος Αλαϊάδης και ο Υπουργός Υγείας Άδωνης Γεωργιάδης. Η καταγγελία για παρατυπίες στην αγορά μεζονέτας από τον Υπουργό Υγείας το 2007 τους οδήγησε το πρωί της 3ης 18 Φεβρουαρίου στο γραφείο του συμβολεογράφου Γιάννη Γκούβελη στην Αθήνα. Πρώτος έφτασε στο ραντεβού με τον συμβολεογράφο ο Υπουργός Υγείας Άδωνης Γεωργιάδης. Αυτός είπε. Αυτό που κάνει γιατί είναι που όμως λέει. Ότι εγώ πήρα το σπίτι μου το λιγότερο 740.000. Αγόρασε ένα σπίτι. Το 7. Το ότι έχω γράψει σου μόνο την αντικειμενική αξία και είναι ψευδής αντικειμενική αξία. Και ότι το έχω πάρει 740.000 και δεν μπορώ να δικαιολογήσω τουλάχιστον. Γιατί έχω πάρει δάνειο 500.000, μου λείπουν 200.000, δεν μπορώ να δικαιολογήσω. Ενώ λίγα λεπτά αργότερα έφτασε και ο πολιτικός μηχανικός Γιώργος Αλαϊάδης. Παρά το γεγονός ότι τα πρώτα λεπτά της συνάντησης στο συμβολεογράφο κύλησαν ήρεμα ανάμεσα σε καταγγέλλοντα και Υπουργό Υγείας, τα πράγματα οξύνθηκαν βγαίνοντας εκτός ελέγχου και οι δύο πλευρές εκτοτσεύοντας κατηγορίες και πολλά γαλλικά. Ο κύριος είπε, και γι' αυτό είμαι εδώ, λίγο πιο μακριά, δεν θέλω να κάνω και πολλές σχέσεις. Λοιπόν, ο κύριος είπε
ότι εγώ επειδή είμαι βουλευτής, δηλαδή πολιτικός, ελέγχομαι για κάτι που ο ίδιος λέει το κάνουν όλοι οι Έλληνες πολίτες. Απαντώ. Εγώ όταν πήρα το σπίτι δεν ήμουν βουλευτής. Άρα δεν μπορούσα να αξιοποιήσω την όποια πολιτική μου ιδιότητα, ούτε είχε εμπλακεί η βουλευτική μου αποζημίωση για να αγοράσω το σπίτι που το αγόρασα πριν εκλεγώ ως πολίτης. Εάν αυτό που λέτε είναι ότι θέλετε να ψηφίσουμε ένα νόμο στη Βουλή και να ανοίξουμε όλους τους λογαριασμούς όλων των Ελλήνων πολιτών που έχουν γράψει στα συμβόλαια την αντικειμενική αξία. Γιατί ρώτησα πριν τον κύριο συμβολιογράφο και μου είπε: οπότε το αποδέχεστε. Το 99% γράφει την αντικειμενική αξία. Βεβαίως. Αν λοιπόν αυτό. Βεβαίως, το αποδέχεστε κι εσείς. Αν λοιπόν αυτό που μου λέτε είναι ότι ο σκοπός καταγγελίας σας εναντίον μου είναι να πάμε και να ανοίξουμε τους λογαριασμούς όλων των Ελλήνων πολιτών που έχουν δηλώσει την αντικειμενική αξία στην αγορά του ακινήτου τους. Γιατί αυτό μου λέτε. Να πείτε στον κύριο Καμένο, τον αρχηγό σας, να το κάνει πρώτα συνόμου στη Βουλή. Πρώτα απ' όλα κάνετε ένα λάθος, δεν είμαι σε Άρα λοιπόν, εγώ εδώ έχω κάνει αυτό που κατά δήλωσή σας κάναν το 99% των πολιτών. Όχι, το έκανα ως πολίτης και διαφορά. Όχι ως πολιτικός. Και στη δική σου έτσι θα άτυχος, γιατί είναι και αληθής η δήλωση. Πέρα της φορολογικής λοιπόν, παράβασης, ενώ είσαστε, ενώ είσαστε βουλευτής, έχετε δηλώσει ψευδός αξία αντικειμενική και αποδεικνύεται από το δάνειο ότι τουλάχιστον η αγορά του σπιτιού είναι στις 530.000. Όχι, είπατε 740 χθες. Μου τα αλλάζετε. Δεν καταλάβατε. Τουλάχιστον. Είπατε τουλάχιστον 740. Μου τα αλλάζετε τώρα. Και θα αποδεχτούν με τον. Και θα αποδεχτούν με τον άνοιγμα των λογαριασμών. Θα αποδεχτεί με τον άνοιγμα ότι είναι πολύ εδώ περισσότερο. Εάν βάλετε όχι, στο τραπέζι 200.000 και θα του ανοίξουμε. Δεν θα πέσω στο δικό σα το τρυπάκι. Δεν θα τα δώσετε τα 200.000. Βεβαίω και θα τα δώσω. Πού τα βγάλετε τα. Φέρετε την επιτέλεια 200.000. Υπογράφω. Και βαλίζετε 200.000. Όχι, επιτέλεια θα μου δώσετε. Όχι, όχι, όχι. Χαίρομαι χέρι. Δεν θα τα δείτε εδώ. Αλφα, πάω και ζουγιά. Έχω ανοίξει όλου του λογαριασμού. Δηλώνω σε όλου. Όλοι λογαριασμοί. 200.000 στο συμβόλαιο. Η συμβολογραφική πράξη είναι ισχυρή. Ναι. 200.000 θα του δώσω εφόσον ναι ανοιχτούν οι τραπεζικοί λογαριασμοί. Εάν ο κύριος Γεωργιάδης. Εάν ο κύριος Γεωργιάδης και η κατασκευάση εταιρεία μας τα φέρουν τώρα, μπορεί να αποδεχτεί. Μέσα σε 24 εταιρεία. Η κατασκευάση. Δεν υπάρχει εταιρεία, σας είπα. Ωραία, να σας δώσω κάτι άλλο. Από ιδιώτη. Αυτό δεν ξέρετε. Η διαφορά τότε των 270 στο επισκευαστικό που είναι στις 530. Εσείς κάνατε τις αγορές. Έχετε τα τιμολόγια. Έχετε τα τιμολόγια. Μα τα έχετε φέρει. Όχι, δεν μου φέρει γιατί μου κάνετε έλεγχο φορολογικό. Συγγνώμη. Εδώ έχουμε έρθει, τα τιμολόγια τα έχω όλα στην εφορία. Αγοράσατε καινούριο σπίτι. Εγώ έχω έρθει. Αγοράσατε εδώ καινούριο σπίτι. Έχω τιμολόγια. Ημιτελέσει καινούριο. Έχω όλα τα τιμολόγια. Ακούστε. Έλεγχο δεν μου κάνετε. Εσείς δεν είστε ελέγχο. Κάνετε λάθο καταγγέλων. Καταγγέλων. Είπατε λίγο. Δεν είστε ελέγχο. Φέτο μου να το αποδείξετε. Σε εσά θα το δείξω. Σοβαρά, μην σα πείτε στη δικαστή. Θα σα δώσω 200.000. Είπατε. Όχι, όχι. Είπατε. Χθε το βράδυ ήταν φίλο πλότη. Να είμαστε τώρα άνθρωποι που να φοράμε μπεντελόνια. Βεβαίως. Ότι ο Γεωργιάδης το αγόρασε τουλάχιστον 740.000, πάντα 500, 740 είπατε, και άμα ανοιχτούν οι λογαριασμοί θα δείτε ότι υπάρχει μετακίνηση 200.000 ευρώ παραπάνω από το δάνειο. Είμαι ξεκάθαρος. Αυτό είπατε. Είμαι ξεκάθαρος. Λοιπόν, έχω εδώ τους λογαριασμούς. Τους δικούς σας λογαριασμούς. Μα από ποιον θα υπάρχει μετακίνηση τράπεζας από άλλον. Μια τράπεζα. Μα μία τράπεζα θα λέμε. Γιατί, να σα ρωτήσω κάτι, γιατί το ξέρω εγώ. Σας λέω, θα κάνω την δήλωση εδώ. Βεβαίως. Θα σα δίνω την άδεια να πάτε στην Ένωση Ελληνικών Τραπεζών και να ανοίξετε όλους τους λογαριασμούς. Βεβαίως και θα γίνει. Άρα θα γίνει και στους πολιτές. Και θα μου φέρετε και τα τιμολόγια. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Εδώ πέρα ο κύριος είναι συμβολογράφος και έχει κατοικήσει στο Αγίδα. Θέλετε να μιλήσουμε με συμβολογράφους ή δεν θέλετε. Θέλετε να μιλήσουμε. Θέλετε να μιλήσουμε με νομικούς όρους. Όχι, δεν είμαι νομικούς. Δεν θέλετε. Δεν είστε δικαστής. Είσαι συκοφάντης, δεν είστε δικαστής. Ξαναλέω. Ένα συκοφάντης, είσαστε υποχρεωμένος σήμερα να με καταγγείλετε. Υποχρεωμένος εσάς δεν είμαι. Μείνετε εγώ και θα την κάνω φυσικά. Λέω όμως, για να είμαστε εννοημένοι, είπατε χθες το βράδυ ότι όταν θα ανοίξει ο εισαγγελέας του λογαριασμού μου, του δικού μου. Ότι των υπολείπων Ελλήνων πολιτών της επικράτειας. Όχι, για τους δικούς μου σας. Ότι θα βρεθούν και 200.000 χιλιάδες. Και του πολιτή. Αυτό το λέτε και τώρα. Το λέτε α, τώρα. Δεν σας συμφέρει αυτό. Θα πάω να ανοίξω τον δρόμο στο άλλο ανθρώπου. Έχω δικαίωμα να ανοίξω τον δρόμο στο άλλο ανθρώπου. Είστε με τα καλά σας. Το συμβόλαιο δεν είναι μόνο θα για πάω σήμερα. Εγώ να ανοίξω τον δεν είναι μόνο για σήμερα, κύριε. Θα γίνουν έλεγχο στου αγγελέα. Του αγγελέα. Είστε του αγγελεί, δεν πιστεύουν στου γελίου. Μην ανησυχείτε. Το γελίο θα πιστεύει στου αγγελέα. Με λέτε γελίο. Φυσικά εντελώ. Ποιο γελίο δεν υπάρχει. Οπότε καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνετε. Ξαναλέω λοιπόν. Να μου κάνετε όσο θέλετε. Ξαναλέω λοιπόν για να είμαστε εννοημένοι. Είπατε χθε ότι στου δικού μου λογαριασμού. Επεκφεύγει. Ο υπουργό σήμερα επεκφεύγει. 200.000 παραπάνω από το δάνειο. Επιμένετε αυτή την καταγγελία. Και το υπογράφουμε συμβόλαιο. Του δικού μου λογαριασμού. Γράψτε το. Όχι μόνο του δικού σα. Δηλαδή, άμα σα τα έχει δώσει κάποιο άλλο τα λεφτά, μου λέτε τώρα αυτή τη στιγμή το δικό μου και μου φέρετε ένα φάκελο συγκεκριμένη τράπεζα. Συμβόλαιο. Συμβολογραφική πράξη στοίχημα δεν κάνετε αυτή τη στιγμή. Όχι, όχι, όχι. Υπεκφεύγει. Όχι, δεν υπεκφεύγει. Κύριε συμβολογράφε. Να φέρουμε 50 λογαριασμού.
Εάν αποδεχτεί σε ένα μήνα, σε δύο μήνε, ισχύει το συμβόλαιο των 200.000 ευρώ. Είπατε εσεί. Όχι, όχι, όχι. Άλλο σε ρωτάω. Το στοίχημα, το συμβολογραφικό στοίχημα που κάνει ο κ. Γεωργιάδης. Δεν ισχύει. Λοιπόν, όχι, μην το πάτε στοίχημα. Μην το πάτε στοίχημα, να το πάτε διαφορετικά. Όχι, όχι. Και βρίζει. Θα κάτσω εγώ. Νομίζω ότι είμαι σαν του άλλου. Θα κάτσω εγώ να ακούω εσένα, να με λασπολογεί για να με βρίζει. Βγήκε τηλεόραση και είπε. Το 99% των πολιτών έπαιρνε αντικειμενική αξία, αλλά ο Γεωργιάδης δεν επιτρέπεται γιατί ήταν βουλευτής. Όχι. Γιατί... Δεν ήμουν βουλευτής, κύριε. Γιατί είσαι ψεύτης. Γιατί βουλευτής είσαι δηλαδή ψεύτης. Αυτό είσαι. Ένας, είσαι ένας ψεύτης. Κατάλαβες. Επειδή είσαι του καμένου. Γι' αυτό γίνεται όλο. Το κατάλαβες. Το 2008. Για το για τον κόσμο, για να μην κάνουμε χρόνο, γιατί έχω πολύ να τη ζωή μου, έχω πολλές δουλειές. Το σπίτι αγοράστηκε στις 9 του μηνός Ιουλίου του 2007. Και το 8 είσαι βουλευτής και το δήλωσες. Βουλευτής. Είσαι ψεύτης. Εγώ εξελέγει βουλευτής. Είσαι ψεύτης, το δηλώνω δημοσίως. Παρετήσου. Του παρετήσου. Σήμερα κλείνουν όλα τα ΕΟΠΗ. Και είσαι εδώ. Μπράβο. Πέρα. Έχασε στοίχημα. Συγχαρητήρια. Το 2008, εγώ, αγαπητέ μου, είσαι βουλευτής και έχεις δηλώσει ψέματα. Είναι ποινικό. Ήρθα με τους λογαριασμούς μου, ο κύριος δεν ήρθε με την επιταγή. Με ένα λογαριασμό μια τράπεζα δεν τρέπεστε. Δεν τρέπεστε και φεύγετε. Εγώ παραμένω εδώ. Από την πλευρά του, ο συμβολεογράφος έμεινε άφωνος αφού παρακολουθούσε την αντιπαράθεση αμήχανα, ενώ συμβόλαια με απαιτήσεις που είχαν ακουστεί από την τηλεοπτική εκπομπή της προηγούμενης ημέρας δεν ήταν δυνατό να συνταχθούν. Τι να πει ο συμβολεογράφος, τάχασε ο άνθρωπος. Και όταν λέμε τάχασε, εντάξει, τον τρέλαναν κυριολεκτικά, κύριε Σκούντα. Όλοι μας μας τρέλανε. Ναι. Το διασκεδάζει. Και θα ανεβάσουμε και τη Χρυσή Αυγή με αυτά ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, να πω ότι κοντά μας είναι και ο Κώστας Μεϊντανάς, εκπρόσωπος ανεξάρτητης κίνησης συντονισμού αγροτών Αιγιαλίας. Καλησπέρα. Αγρότες. Αγρότες. Νέος αγρότης. Νέος. Σταφίδες. Λεμόνια. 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 Τι θα έχει άλλο εκεί το Αιγιο. Λάδια, λεμόνια, πορτοκάλια, τέτοια. Και σταφίδα. Και ανεργία. Και ανεργία. Μεγάλη. Όταν λέτε ανεξάρτητος, τι ανεξάρτητος είστε. Ανεξάρτητοι δεν είμαστε κάτω από κάποιο κόμμα. Όλοι αγρότες σε μια κίνηση από το κάτω. Δεν η οποία έχει όμως κάποια πηξίδα, αριστερότερα, δεξιότερα, τι είναι. Κάτι να μην μπλεχτούμε σε αυτό, είναι πολύ συγκεκριμένα αυτά που λέμε. Πω. Οι νέοι, πόσο ετών είστε? Είμαι 25. 25. Νέοι άνθρωποι έχουν μέσα τους φλόγα, ξέρουν που είναι. Εγώ ξέρω που είμαι, αλλά αυτή τη στιγμή είμαι εδώ ως εκπρόσωπος. Μια κίνηση η οποία φτιάχτηκε φέτος με αφορμή τον νέο νόμο για τα λογιστικά στοιχεία των αγροτών. Οπότε γι' αυτό θα ήθελα να μιλήσω. Πώς σας φάνηκε το στοίχημα του Υπουργού? Ο κύριος Υπουργός καλά θα κάνει να ασχοληθεί με την υγεία την οποία έχει διαλύσει, όπως είπαν εκεί προηγούμενοι, και να αφήσει τα στοιχήματα. Έχετε αποφανθεί ότι την έχει διαλύσει την υγεία? Πιστεύω όλος ο ελληνικός λαός έχει αποφανθεί γι' αυτό. Μην το λέτε αυτό. Η κυρία που είναι δίπλα στη Νέα Δημοκρατία, άμα τη ρωτήσω, άλλα θα πει. Και εκείνη στον ελληνικό λαό ανήκει. Τι θα πείτε, ότι είναι η διαλύση στην υγεία? Καταρχήν, ευχαριστώ γιατί δεν σας ευχαρίστησα προηγουμένως για την πρόσκληση. Ω, τι είναι αυτά που λένε, τι ευχαριστώ. Των αγροτών της Βόρειας Αττικής και είπατε γιατί είναι κάλλη προηγουμένως. Εμείς έχουμε αχαρνές, ξέρετε, το Μένιδι από εκεί που είναι και ο κύριος Κασαβός. Είμαστε και γνωστοί. Εγώ δεν πολιτεύομαι, το ενημερώνω κιόλας. Είμαι εθελόντρια αγρότης. Είμαστε από το 63, από τον Πεθερό μου έχουμε. Τι καλλιεργείτε? Φυτά ανθοκομικά έχουμε. Αν θυμάστε, κύριε Τριανταφυλόπουλε, αν πάτε στα κέντρα διασκέδασης. Λουλούδια για τα μπουζούκια. Ακούστε να σας πω τώρα γι' αυτό, για να μην γελάσετε. Τα κέντρα διασκέδασης υπάρχει έλλειψη γαρδένια τα τελευταία χρόνια? Δεν βρίσκεται. Λουγαρίφαλο υπάρχει. Ξέρετε ότι εμείς. Φθηνό. Όχι, δεν είναι αυτό. Υπάρχει έλλειψη από τη γαρδένια. Τη γαρδένια την είχε ο πεθερός μου με το σύζυγό μου. Και την κόβαμε και τα πηγαίναμε στα κέντρα διασκέδασης. Ποια γαρδένια? Γαρδένια, γαρδένια στις... λουλούδι πολυτελείας. Όχι, για τα... δεν ήταν. Καταρχάς είναι το αγαπημένο μου λουλούδι. Α, ωραία. Λοιπόν. Παλιά δεν ήταν πολυτελείας και μάλιστα είχαμε κάνει και εξαγωγή. Μα πάνω δεν... αυτά τα χρόνια της εξαγωγής. Δεν υπάρχουν πια. Την εποχή που κάναμε εξαγωγή, μας δώσανε και βραβείο στον πεθερό μου. Γιατί σου λέει εξαγωγή. Ήταν δύσκολα τα πράγματα. Τώρα η εξαγωγή δεν το συζητάμε. Μα είναι αρρωστημένο να καλλιεργείς φυτά που τα πετάνε οι άλλοι στα μπουζούκια. Ναι, αλλά έχουμε και κυπαρισοειδή, έχουμε εξωτερικού χώρου. Και τώρα σκεφτόμαστε να το γυρίσουμε στα λαχανικά. Γιατί δεν πάμε καλά?
Να φανταστείτε, προτιμάμε να πετάμε τις γλάστρες, μην γελάσετε και σας φανεί έτσι αυτό, γιατί σταματήσαμε το πετρέλαιο. Πάλι δεν μας συμφέρει. Κάτι άλλο το έχουν γυρίσει στα χασίσια. Ναι, όχι, όχι. Αυτό, καταλάβατε. Όχι, όχι, είμαστε οικογενειακή μονάδα, ο σύζυγος, η κόρη μου, εγώ. Και άλλοι οικογενειακά λοιπόν, την κάνουν τη δουλειά. Όχι, όχι, όχι. Έχουμε μάθει άλλο τρόπο ζωής. Να έχουμε ήθος και να υπερασπίζουμε αυτό το, με το οποίο τρώμε και ζούμε. Λοιπόν, όταν μάθαμε από τον πεθερό μου, μου είχε πει, πρόσεξε εδώ αυτή τη γη γιατί την κάναμε με αίμα. Πόσο, και... πόσο πουλάτε ένα καλαθάκι γαρδένια? Δεν πουλάμε. Δεν υπάρχει γαρδένια. Αυτό σας λέω τώρα. Όταν πουλάγατε, πόσο πουλάγατε? Ήταν 0 λεπτά. Δηλαδή, παίρναμε δεκάρες εμείς και τα παίρναν οι μεσάζοντες. Δυστυχώς, κύριε Βερταφυλόπουλε, υπήρχαν μεσάζοντες και τότε. Δυστυχώς. Σαν τον καφέ, 1000% δηλαδή, επάνω. Ξέρετε ότι το κέρδος στον καφέ είναι 1000%. Δυστυχώς. Στη γαρδένια πρέπει να ήταν 1.000.000%. Δυστυχώς, εμείς οι αγρότες. Παίρναμε ψίχουλα και υπήρχε ο μεσάς, δηλαδή καρνταρόμπα που λέγαμε στην... Ναι. Και τα παίρναν. Αλλά να σας εξηγήσω τώρα κάτι άλλο. Πώς ανέλαβα έτσι αυτή την πρωτοβουλία και να ασχοληθώ με το θέμα αυτό με το ΦΠΑ. Στο Μαραθώνα, στις Αχαρνές, στον Οροπό, στο Σικάμινο υπάρχουν καλλιέργειες με λαχανικά, ναι, με αγροτικά. Και έρχονται τα σούπερ μάρκετ. Προσέξτε λίγο να σας εξηγήσω τι και συμβαίνει. Και έρχονται τα σούπερ μάρκετ. Ναι. Μιλάω ναι, ελληνικά, ναι, εντάξει, και τους εκβιάζουν, ναι, και τους έχουν στο χέρι, ναι, και τους τα παίρνουν όσο γουστάρουν, ναι, και τους πληρώνουν όταν γουστάρουν. Ναι. Λέω ψέματα? Δεν μπορώ να απαντήσω αυτό. Θα, συγγνώμη, δεν σας προσβάλλω, αλλά επειδή δεν το γνωρίζω, δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό. Θα σας πω όμως για το ΦΠΑ, να σας πω κάτι. Ως νεοδημοκράτης στηρίζετε την ιδιωτική πρωτοβουλία τώρα, Όχι, αυτό γίνεται. Τους αγρότες. Αυτοί ήρθαν και με βρήκαν και μου είπαν ότι είναι όμοιροι. Ναι. Των πολυεθνικών. Ναι. Εντάξει, μπορεί να έχετε δίκιο σε αυτό. Για να το λέτε, προφανώς έχουν έρθει, σας το έχουν καταγγείλει. Εγώ το έχω δίκιο, εσείς δεν το ξέρετε που είστε αγρότες. Όχι, αυτό δεν το γνωρίζω. Όχι, αυτό δεν το γνωρίζω. Θα πάτε αύριο να ρωτήσετε. Θα ρωτήσω. Θα κάνετε ρεπορτάζ. Προσέξτε λίγο. Θα σας ξαναφέρω εδώ να πείτε την αλήθεια. Βεβαίως, βεβαίως, κανένα πρόβλημα. Ωραία. Ας σας αναφέρω όμως για το ΦΠΑ. Τι έχει γίνει με όλο αυτό που λένε, μα πρέπει να φορολογηθούν και αυτοί οι αγρότες. Δεν είναι έτσι. Το ΦΠΑ. Τι έγινε, θα το πω, δεν τρέπω να το πω. Έγινε μια προχειρότητα. Εκ μέρους της Νέας Δημοκρατίας, αυτό είναι το λάθος μας, το έχουμε καταλάβει, το αναγνωρίζουμε. Τι προχειρότητα, ότι έπρεπε πρώτα να μιλήσει με τους συνεταιρισμούς, με τους αγρότες και μετά να βγει αυτή η διάταξη 31/12 του 2013 και να πάρουν από το ειδικό καθεστώς τους αγρότες και να τους μεταφέρουν στο καθεστώς του ΦΠΑ. Ξέρετε τι σημαίνει για τον αγρότη να φορολογηθεί από το πρώτο ευρώ με 13%. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το ποσό. Δεν έχουν καταλάβει. Έφυγε το αφορολόγητο που είχαμε ένα 1.500 ευρώ. Κατάλαβα. Να πεις, γιατί στους υπολείπους να το κάνουν και να μην το κάνουν και σε εσάς. Δεν λοιπόν, είναι έτσι. Κύριε Αλαϊάδη, ναι, έχετε κι άλλα να καταμαρτυρήσετε, έμαθα στον Υπουργό, ο οποίος σημειωτιώνει τη Δευτέρα θα είναι εδώ στην εκπομπή μου. Θα με καλέσετε και εμένα. Για την υγεία θα. Όχι, άμα έρθετε να βάζουμε στοιχήματα, θα έρθει για άλλο θέμα, για την υγεία. Προ στιγμή οι γιατροί ήλπιζαν ότι θα εμπλακεί μαζί σε περιπέτειες και θα τον βγάλετε από υπουργό και ανακουφίστηκαν. Αυτός είναι ο στόχος μου. Ορίστε. Αυτός είναι ο στόχος μου. Αν δείτε τι γίνεται στα social media, είναι χαμός τις τελευταίες μέρες. Λοιπόν, να πάω σε ένα διάλειμμα και να επιστρέψουμε. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Δήμαρχε, υποψήφια δήμαρχε τώρα, μην τρομάξει και ο σημερινός, πώς τα βλέπετε εσείς τα πράγματα? Εμείς ζούμε σε ένα δήμο που έχει πολύ υψηλούς δείκτες ανεργίας. Δεν λέω για το δήμο με την ανεργία, αμέσως την πήρατε εκεί την κουβέντα. Εφόσον είμαστε αγαπητοί... Για το θέμα εδώ με τον Υπουργό λέω. Με τον Υπουργό, δεν το γνωρίζω το θέμα, το παρακολουθώ αυτή τη στιγμή κατά την εξέλιξη της εκπομπής μας. Σαφώς, αν υπάρχουν προβλήματα καθαρότητος, εντυμότητος, είναι τρομερά. Είναι αυτά που κάνουν τον κόσμο να εξοργίζεται, να θυμώνει. Βεβαίως, εγώ δεν θα μπορούσα
να πάρω θέση από την άποψη ότι δεν έχουμε ακούσει και την άλλη άποψη. Από ό,τι φαίνεται υπάρχει μια διαφορά ως προς την καταγγελία αν ήταν του 7 ή του 8. Ωστόσο εκείνος επιμένει ότι ήταν πολίτης τότε και ότι το 8, κατά την μαρτυρία εδώ του κυρίου, ότι υπάρχει μέσα στο πόθεν έσχες ως βουλευτής, ότι το βάζει μέσα. Πολίτης, κάτι που δεν θα πρέπει να συμβεί. Ο πολίτης δικαιούται δηλαδή να διακινεί μαύρο χρήμα? Προφανώς και όχι. Για το Θεό. Σήμερα όσο το ποτέ άλλοτε... Μαύρο χρήμα καταγγέλει ο κύριος εδώ. Ο οποίος κύριος όμως τώρα θα ακούσει τα εξαμάξεις. Διότι, έλα εδώ ο Παναγιώτη Βλαχουτσάκο μέσα. Διότι ο Άδωνης έκανε για εκείνο το δικό του ρεπορτάζ. Και τον κατηγορεί ότι... Δεν τον κατηγορεί, υπάρχουν και δικόγραφα. Ότι έχει... Τον καταγγέλει λοιπόν. Καταγγέλει λοιπόν. Καταγγέλλον. Ακριβώς. Άλλαξε ρόλο ο Υπουργός Υγείας. Ο κ. Αλαγιάδης έχει καταδικαστεί για ακάλυπτες επιταγές. Mm-hmm. Βέβαια να πούμε ότι η υπόθεση ακόμα δεν έχει τελεσιδικήσει. Έχει κριθεί σε δεύτερο βαθμό και αναμένεται... Από τι είναι οι ακάλυπτες επιταγές? Ο κ. Αλαγιάδης είχε μια εταιρεία τηλεπικοινωνιών. Στην ουσία δανειζόταν πακέτα τηλεπικοινωνιών από ένα μεγάλο πάροχο. Και στη συνέχεια τα έβγαζε στην αγορά. Τα έδινε στους πολίτες. Έναντι κάποιο αντιτίμου. Τα νίκια στην ουσία για ένα μήνα. Δύο επιταγές που εξέδωσε, ύψους 220 περίπου χιλιάδων ευρώ κάθε μία, ήταν ακάλυπτες. Με αποτέλεσμα η εταιρεία, η κεντρική, να κινηθεί κατά του και να καταδικαστεί σε 18 μήνες με αναστολή. Οι πολίτες στην Ελλάδα είναι συνταυθαίρετα. Είτε πολίτες, είτε υποψήφοι, είτε υπουργοί έχουν το θέμα τους. Δηλαδή αυτό καταλαβαίνω εγώ. Έτσι είναι, κύριε Αλαγιάδη? Έτσι είναι βεβαίως. Και βέβαια ήταν και λογικό ότι όταν βγω εγώ να κάνω καταγγελίες, ήταν γνωστό ότι αν είχα και εγώ στοιχεία θα βγαίνανε, γιατί από ό,τι γνωρίζω έχει βάλει κάποιον σύμβουλο και με ελέγχει. Ένα σύμβουλο που τον πληρώνουν αυτή τη στιγμή οι φορολογούμενοι πολίτες. Εγώ θα το δώσω στον αέρα, αν θέλετε, και το κινητό μου, να με πάρει ο σύμβουλος και να τα πω όλα τι έχω κάνει. Λοιπόν, ο κύριος Φρέμογλου, ο οποίος είναι ο όμιλος, μάλλον έχει τον όμιλο Vivodi, που είχε παγιά τη Eurobank και με πούλησε τις μετοχές του, είχε μια εταιρεία στην οποία είχε έρθει και μας είχε πει εμάς ότι αυτή η εταιρεία είναι μια εταιρεία τεραστίου μεγέθους, με επενδύσεις της τάξης πάνω από 100 εκατομμύρια στο κομμάτι των τηλεπικοινωνιών, η οποία όμως εκείνες τις εποχές είχε τεράστια προβλήματα και εμείς είχαμε μια τηλεπικοινωνική εταιρεία, ήμασταν εικονική παροχή, πέραμε χρόνο από αυτή την εταιρεία, το μεταπουλήσαμε σε δικούς μας πελάτες. Πώς χάθηκαν τα 200 χιλιάρικα μας ενδιαφέρει? Βεβαίως. Το 2004, καθυστερώντας βάσει του συμφωνητικού μας να μας παραδίδει τα αρχεία των πελατών μας, του ζητήσαμε να μας κάνει μετάθεση συγκεκριμένης επιταγής ύψους 219.000 ευρώ και κάτι ψηλά. Η δικιά μου επιχείρηση ήταν όχι μόνο υγιής, είχε ξεκινήσει ο όμιλος, γιατί είχαμε έναν όμιλο τηλεπικοινωνιών, με 350 εκατομμύρια μετοχικό κεφάλαιο, είχε γίνει και προσφάτως αύξηση κεφαλαίου, αλλά εμείς δεν ενδώσαμε σε μια απέτηση μιας εταιρείας να έρθει να μας ζητήσει κάποια λεφτά. Στις 30, και μάλιστα σας έχω φέρει και όλα τα στοιχεία, αν θέλετε, για να κάνετε και το ρεπορτάζ σας. Στις 23 Απριλίου του 2004, εκδώσαμε μια επιταγή, μάλλον είχαμε εκδώσει μια επιταγή η οποία έλεγε στις 23 Απριλίου, η οποία είχε 7 μέρες για να σφραγιστεί. Ζητήσαμε να κάνουμε εκείνη την ημέρα αλλαγή. Το δεχτήκανε. Πήγε άνθρωπος από την εταιρεία μας, τους κατέθεσε την καινούργια επιταγή με μεταγενέστερη ημερομηνία που είχαμε συμφωνήσει, η οποία ήταν ακριβώς 219.000 ευρώ και κάτι ψηλά. Δίγραμμη, την πήρανε και στις 30 Απριλίου βγαίνει η εφημερίδα Απογευματινή με πρωτοσέλιδο θέμα «Φτηνά τηλέφωνα από τους Δήμους». Με συνεργασία με δικιά μας εταιρεία, την Planet One. Δεν κυκλοφορεί κιόλας τώρα. Δεν κυκλοφορεί, αλλά την έχω κρατήσει και ευτυχώς που την έχω κρατήσει σαν αρχείο. Όπου εμείς, επί δύο ολόκληρα χρόνια, είχαμε επισκεφτεί όλους τους Δήμους στην Ελλάδα, είχαμε κάνει συμφωνίες, είχαμε περάσει μέσα από έκθεση μέσα από τα Δημοτικά Συμβούλια να κάνουμε συνεργασία με δικιά μας εταιρεία, στην οποία θα δίνουμε φτηνά τηλέφωνα και στους Δήμους με 20% κάτω, αλλά και στους πολίτες. Αυτό ήταν ένα project το οποίο το έχει πιστοποιήσει η Grant Thornton, όπου η Grant Thornton είναι μία από τις μεγαλύτερες, είναι η τρίτη στον κόσμο εταιρείες που πιστοποιεί δημόσια project.
στην οποία θα σας πω ένα χαρακτηριστικό, γιατί δεν θέλω να κουράσω τους τηλεθεατές σας. Αφού λάβουμε υπόψη μας τις αναλύσεις καθώς και τις παραμέτρους που εξετάσαμε, διαπιστώνουμε ότι η δημοτική τηλεφωνία δύναται να γίνει μια μακρόχρονη επενδυτική πρόταση με ικανοποιητικά αποτελέσματα για τους Δήμους, αφενός δημιουργεί εισροές για τους ίδιους τους Δήμους, αφετέρου ένα σημαντικό μέρος των χρημάτων που αποκτούν από αυτή τη δραστηριότητα διοχετεύεται για τη δημιουργία έργων υποδομής. Κατά αυτόν τον τρόπο αναβαθμίζεται η ποιότητα της ζωής των Δήμων. Λοιπόν, κύριε Τριανταφυλλόπουλε, θα σας πω κάτι πάρα πολύ απλό. Την ημέρα που σας έκανα την καταγγελία για τον Γεωργιάδη και σας είπα είμαι υποψήφιος περιφερειάρχης, μου απαντήσατε και θες δημοσιότητα. Εκείνη την ημέρα κατάλαβα ότι τσιμπήσατε. Τσιμπήσατε στο σχέδιό μου. Πολλοί πολίτες μου λένε ότι πήγες να βγάλεις καταγγελία ως υποψήφιος περιφερειάρχης για να καταφέρεις να έχεις δημοσιότητα. Λοιπόν, δεν ήταν αυτός ο λόγος. Ο λόγος που τσίμπησε ήταν ο εξής. Εμείς έχουμε σαν περιφέρεια, έχουμε προγράμματα πιστοποιημένα, με συγκεκριμένους χρόνους επένδυσης, με συγκεκριμένα κεφάλαια, έχουμε και Αττική τηλεφωνία, έχουμε και Αττική τηλεόραση, έχουμε και προϊόντα αγροτικά και κτηνοτροφικά με όνομα προέλευση Αττικής γης, έχουμε και προϊόντα, έχουμε ήδη καταθέτουμε τον επόμενο μήνα σχέδιο για το ελληνικό και στο ΤΑΙΠΕΔ. Έχουμε προγράμματα τα οποία έχουμε να κάνουμε με τον τουρισμό. Θα φτιάξουμε δικά μας γραφεία στο εξωτερικό για να φέρουμε δεκάδες εκατομμύρια. Και θα σας πω κάτι. Επειδή αυτά κανένας δεν θα τα ακούγε, γιατί όλοι μιλάνε για πολιτική, επειδή έχουμε συγκεκριμένα προγράμματα, ήξερα ότι θα τα βρει αυτά ο Γεωργιάδης, ήξερα ότι ήμουν έτοιμος, ήξερα ότι είχα τα λεφτά και είχα εγκριθεί συγκεκριμένα δάνειο 1 εκατομμύριο ευρώ από την Εθνική Τράπεζα, στο οποίο. Όταν διαπίστωσα ότι οι εταιρείες αυτές, σαν τη Βιβόντι του κ. Φρέμογλου, οι οποίες χρωστάγανε στον ΟΤΕ και τους έκοβε ΟΤΕ τα κυκλώματα, ξέρετε τι έκανα. Εντύμως, ενώ είχα συμφωνήσει με όλους τους Δήμους, με τον σημερινό βουλευτή τον κ. Ταμήλο, με τον αποθανόντα τον κ. Τέγο, με τον Δήμαρχο της Λάρισας, με τον Δήμαρχο του Βόλου, στη Θράκη, στην Πελοπόννησο, στην Κρήτη παντού. Ο δήμαρχος του Χολαργού είχε βγει μάλιστα και είχε κάνει και ολόκληρη εκπομπή στον κύριο Παπαδάκη στον Αντένα. Είπα το εξής: πού πάω να οδηγήσω αυτούς τους Δήμους? Πάω να το οδηγήσω σε εταιρείες οι οποίες δεν έχουν επενδύσει, δεν είχαν καλές ποιότητες τηλεφώνων και θα βγω εγώ αύριο να τους καταστρέψω. Να πάρω τώρα 1 εκατομμύριο από την Εθνική Τράπεζα. Τελειώνω. 1 εκατομμύριο τράπεζα για να με κυνηγάνε ή να το βάζα στην τσέπη. Είναι κατανοητό. Κοιτάξτε, θα σας πω ένα πραγματάκι. Ο κύριος υπουργός. Θα του δώσω κι άλλα στοιχεία για μένα. Εγώ, δωρεάν. Δεν είναι ανάγκη να ψάχνει να τα βρίσκει. Εγώ θα σας πω ένα πραγματάκι. Προτάσεις υπάρχουν. Τα κόμματα, καταστρέφουν την πολιτική. Οδηγούν τη Χρυσή Αυγή. Ένα έργο το οποίο δεν ήθελα εγώ να το παρακολουθήσω. Μου είπε πριν ο κύριος εδώ πέρα. Γιατί βρίσκομαι εδώ δηλαδή. Ναι, για ποιο πάνω. Λόγο. Κύριε Καραγιαννίδη. Ποια είναι η χρησιμότητα του ότι κάθομαι εδώ μια μισή ώρα από τον πολύτιμο χρόνο να ακούω τις κόντρες του κυρίου Αλαλιάδη, το πρόγραμμα και την περιφέρεια με την κόντρα να έχει σπίτι χρειάζεται ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης. Την επανάσταση απόψε. Έλεος, εδώ. Δηλαδή. Η παρουσία σας εδώ έχει σχέση τι? Με την πολιτική σας δράση. Για να παίξω την κλάστρα, πάρετε σε μια συζήτηση. Αν πήρε σπίτι νόμιμο ο Γεωργιάδης ή όχι. Με συγχωρείτε, όταν ο αρχηγός του κόμματός σας έκανε κόντρα με τον Άδωνη εκεί, γιατί παίρνατε όλη θέση? Μας απάντησε ο κύριος Αλαλιάδης, δεν είναι σωστό αυτό που λέτε. Ούτε ήρθα να απολογηθώ για τον Καμένο, ούτε για τίποτα. Αν θέλετε την παρουσία μου να έχει μια χρησιμότητα, να πούμε και εμείς μια άποψη. Κύριε Αλαϊάδη, λοιπόν, 180 απεργοί του νοσοκομείου κρατουμένων Κορυδαλού, Κολαστηρίου, όπως το αποκαλούν, έστειλαν τώρα ένα φάξ εδώ και μας ενημερώνουν. Σας ενημερώνουν, λέει, ότι παρά τις εκκλήσεις μας μέσω Twitter, ο Υπουργός Υγείας κύριος Άδωνης Γεωργιάδης δεν ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά μας για να μας βοηθήσει ως όφιλε, αφού με νόμο το κολαστήριο έπρεπε να έχει ήδη ενταχθεί στο ΕΣΥ, ούτε έδωσε στη δημοσιότητα την έκθεση πόρισμα της αρμόδιας επιτροπής για την ένταξή του, αλλά και ούτε έστειλε κάποιον αρμόδιο να επέμβει. Παρακαλούμε όλοι εμείς να το αναφέρετε στην εκπομπή. Είναι αδιαφορία και παρανομία να μην ασχολείται με το θέμα μας, αφού αυτό επιτάσσει ο νόμος. Γιατί δεν εφαρμόζει τον νόμο, γιατί κινδυνεύουν ζωές, ευχαριστούμε πολύ. Ποιον έχουμε στον αέρα? Α, τις φωτογραφίες λέτε, ναι, από αυτές τις απίστευτες φωτογραφίες από τις φυλακές Κορυδαλλού.
Ορίστε, κύριε Καραγιαννίδη. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο. Κοντογιαννίδης, με πείτε. Κύριε Κοντογιαννίδη. Καραγιαννίδη. Αυτό είναι. Είναι αποδητηριάκια σκήνος. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα μπορούσατε να το πάτε στο. Εγώ τέλος πάντων. Στο Ευρωκοινοβούλιο. Κάνετε μια εκπομπή, εσείς κάνετε τη δημοτολογία. Αλλά και λίγη ισονομία, ας πούμε, στον ναι, χρόνο. Αυτό λοιπόν είναι ένα θέμα. Άνθρωποι δεν είπαν ούτε καλησπέρα. Είναι ένα θέμα το οποίο μπορείτε να το. Να το... Τι, το αν υπάρχουν συνθήκες. Όχι, αυτά είναι απίστευτο. Στον Κορυδαλό. Όχι τις συνθήκες. Είναι απάνθρωπες οι συνθήκες. Είδατε για τα άνθρωπα. Τώρα το ανακαλύψαμε το 2014. Όχι, αλλά όμως συνεχίζεται αυτό το βιολί δεν με το 2014. Αλλά με τέτοιου είδους κουβέντα δεν νομίζω ότι θα αλλάξει ούτε οι συνθήκες στον Κορυδαλό ούτε στην Ελλάδα. Και ότι και η Ελλάδα σε μικρογραφία είναι ένα σοφρονιστικό ίδρυμα το οποίο λυπάμαι πάρα πολύ. Αν βλέπουμε μονίμως, ας πούμε, το Χ υπουργό να λέει ότι πήρε ένα σπίτι 850.000 δραχμών και αν το ξοφλήσω και δουλεύω μεροκάματο κτλ. Είναι αστεία. Δηλαδή, υποτιμούμε την νοημοσύνη μας και είναι κρίμα δηλαδή. Μάλιστα. Νομίζω ότι υπάρχουν σημαντικοί άνθρωποι εδώ να πούνε και πέντε απόψεις παραπάνω από αυτά που βλέπουμε τώρα. Δείτε λοιπόν τι έγινε το Μάιο του 2013. Στα γραφεία της εκπομπής και φτάσει ένας φάκελος ο οποίος περιείχε στοιχεία για οικονομική κακοδιαχείριση Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής Ελλάδος, ΣΟΚΕ δηλαδή, πρόεδρος της οποίας ήταν ο περιβόητος κύριος Χρήστος Πολυζωγόπουλος, ο μεγαλός συνδικαλιστής. Ναι. Μεταξύ άλλων, στο φάκελο υπήρχαν και στοιχεία τα οποία ανέφεραν ότι ο Απόστολος Ξηράφης είχε προσληφθεί παράνομα στη θέση του Γενικού Γραμματέα της ΣΟΚΕ, αλλά και στη θέση του Διευθυντή Οικονομικών Υποθέσεων αργότερα, διότι δεν διαθέτει τα ανάλογα προσόντα όπως πτυχίο ανώτατου εκπαιδευτικού ιδρύματος. Καθώς ψάχναμε το θέμα, βρήκαμε ότι όντως ο κύριος Ξηράφης δεν διέθετε τα απαραίτητα προσόντα για να διοριστεί, αλλά φυσικά και αργότερα να προαχθεί. Αντιθέτως, ο ίδιος ο κύριος Ξηράφης, με παρέμβασή του στην εκπομπή, ανέφερε ότι είχε τα προσόντα, ενώ η πρόσληψή του αλλά και η προάγωγή του ήταν νόμιμη. Για να θυμηθούμε λίγο, για να δείτε τώρα, γιατί βγήκε πόρισμα κατά πέλτης και θα σας θυμίσω τι έλεγε ο κύριος Πολυζωγόπουλος, τι έλεγε ο κύριος Ξηράφης και τι απεφάνθη η επίσημη πολιτεία δια των οργάνων της. Πάμε να το δούμε. Το Μάιο του 2013, οι εκπομπές Ζούγκλα και Κίτρινος Τύπος άρχισαν να ερευνούν καταγγελίες που αφορούσαν την Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή της Ελλάδος, πρόεδρος της οποίας παραμένει ο Χρήστος Πολυζωγόπουλος. Συγκεκριμένα, οι καταγγελίες έκαναν λόγο, μεταξύ άλλων, για κακοδιαχείριση χρημάτων από την πλευρά της Επιτροπής, αλλά και για την παράνομη πρόσληψη του Απόστολου Ξηράφη στη θέση του Γενικού Γραμματέα της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής, αλλά και στη θέση του Διευθυντή Οικονομικών Υποθέσεων, διότι δεν διαθέτει τα ανάλογα προσόντα, όπως πτυχίο ΑΕΗ. Οι καταγγελίες αυτές προκάλεσαν μεγάλο θόρυβο και πληθώρα ερωτημάτων για τη διαφάνεια των διαδικασιών που λαμβάνουν χώρα στον εν λόγω οργανισμό. Στην εκπομπή παρενέβη τελικά ο κύριος Ξηράφης, ο οποίος και υποστήριξε πως διαθέτει όλα τα τυπικά προσόντα για τις θέσεις τις οποίες έχει αναλάβει και δημόσια υποσχέθηκε πως θα προσκομίσει στην εκπομπή τα πτυχία του. Κάτι τέτοιο όμως δεν έγινε ποτέ. Αντιθέτως, ο διευθυντής προτίμησε τον δρόμο της σιωπής, ξεχνώντας προφανώς την δημόσια τοποθέτησή του, ενώ σε επικοινωνία που είχε με δημοσιογράφους της εκπομπής, αρνήθηκε κατηγορηματικά να αποστείλει τα προσωπικά του, όπως χαρακτήρισε, στοιχεία. Πάμε στον κύριο Ξηράφη τώρα να ακούσουμε τι έχει να μας πει. Χαίρετε. Ναι, καλησπέρα, καλησπέρα. Να σας πω ότι αυτή τη στιγμή εκπονώ διδακτορική διατριβή. Έχω δύο μεταπτυχιακά από ελληνικά πανεπιστήμια. Το ένα στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και το άλλο στο Καποδιστριακό. Άρα λοιπόν δείχνετε το ένα το δίπλωμά μου από το Βέλγιο, έχω δύο από το Βέλγιο και συνέχισα σπουδέσει σήμερα εκπονώ διδακτορική διατριβή. Αυτό έτσι για να ξεκαθαριστεί. Σύμφωνα με την καταγγελία της υπαλλήλου εδώ πέρα. Εντάξει, τι ναι. Εντάξει, τι. Εντάξει, όχι, περιμένετε ένα λεπτό. Τίποτα δεν είναι, εντάξει. Τι θέλετε να πω γι' αυτό, δηλαδή, εντάξει. Πότε διοριστήκατε? Προσελήφθηκα, όχι διοριστικά. Πότε προσελήφθηκα? Το 1995 και έγινε χωρίς διαδικασία ΣΕΠ, διότι οι προσλήψεις τότε έγιναν χωρίς ΣΕΠ. Ναι, το 1995 ο νόμος έλεγε ότι πρέπει να έχετε πτυχίο. Εγώ, τι να σας πω, εγώ είδα μια αγγελία και υπέβαλα τα χαρτιά μου σε αυτή. Ποιο νόμο λέτε, οι προσλήψεις της ΟΚΕ τότε έγιναν... Εγώ σας ρωτώ κάτι πολύ απλό. Ορίστε. Ποια θέση καταλάβατε όταν διοριστήκατε?
Σας λέω προσελήφθηκα, δεν διορίστηκα. Όταν προσελήφθηκε, ποια θέση πήρατε? Το υπεύθυνο στο οικονομικό τμήμα. Έπρεπε... Στο ταμείο της ΟΚΕ. Ο νόμος απαιτούσε πτυχίο. Πανεπιστημίου. Βεβαίως, και είχα πτυχίο. Δεν ξέρω, απαιτούσε ο νόμος. Η προκήρυξη απαιτούσε πτυχίο, αυτό που έλεγε. Σε αυτό δεν αποκλήθηκα. Το 95 τι πτυχίο είχατε, από ποια σχολή? Είχα πτυχίο αντίστοιχο ΤΕΙ του Βελγίου, αλλά... Αυτό δεν, είναι αυτό δεν είναι πανεπιστημιακό πτυχίο, αυτό λέμε τόση ώρα. Το αυτό ένα εδώ το χαρτί είναι ένα δίπλωμα. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Ναι. Πάμε μέσα, λάτε μέσα σας παρακαλώ. Λάτε εδώ. Φασαρία, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Κύριος Πολυζογόπουλος, κύριε Τηραφιλόπουλος, εκπομπής αναφερθήκα σε θέματα που έχουν να κάνουν με λειτουργία της ΟΚΕ. Μας ενοχλεί το γεγονός ότι δεν έγινε διασταύρωση των πληροφοριών, με αποτέλεσμα να δημιουργείται εικόνα κακοδίκησης της ΟΚΕ, αφήνοντας διάφορα υπονοούμενα. Επειδή όλα αυτά που επικαλείστε περιλαμβάνουν στην επιστολή της ΤΕΟΣ μετακλητού υπαλλήλου έχουν τύχει απάντηση, σχετώνα και τάλο και κατασκοφάντηση όγια και των στελεχών, σας κοινοποιούμε την εκτενή απάντηση που είχαμε δώσει, καθώς και την απάντηση ερώτηση από βουλευτή και τα υπόλοιπα. Να δούμε τι λέει ο κύριος Πολυζογόπουλος. Μετά τις αποκαλύψεις των εκπομπών Ζούγκλα και Κίτρινος Τύπος για τα όσα ελάμβαναν χώρα στην Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή της Ελλάδος, το Σώμα Επιθεωρητών Ελεγκτών Δημόσιας Διοίκησης το Δεκέμβρη του 2013 διενήργησε έλεγχο στον οργανισμό. Όπως αναφέρεται στο πόρισμα, ο έλεγχος αφορούσε την πρόσληψη προσώπου που σύμφωνα με καταγγελίες δεν κατήχε τα απαιτούμενα τυπικά προσόντα και την επιλογή του συγκεκριμένου προσώπου στη συνέχεια σε θέσεις ευθύνης με αδιαφανείς διαδικασίες. Δηλαδή, έγινε έλεγχος για την πρόσληψη αλλά και την προαγωγή του Απόστολου Ξηράφη. Η έκθεση ελέγχου λοιπόν στην Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή έχει την ένδειξη «Εμπιστευτικό» και μεταξύ άλλων αναφέρει. Τον Ιανουάριο 1996 η ΟΚΕ προσέλαβε μεταξύ άλλων τον Απόστολο Ξηράφη ως υπεύθυνο της Οικονομικής Υπηρεσίας με διαδικασία εκτός του ισχύοντος συστήματος διορισμού του ΑΣΕΠ και χωρίς ο προαναφερόμενος υπάλληλος να διαθέτει τα απαιτούμενα τυπικά προσόντα της θέσης που κατέλαβε, ήτι με ισότιμο πτυχίο ΤΕΙ του Τμήματος Εμπορίας και Διαφήμισης, ενώ για την πλήρωση της θέσης απαιτείται πτυχίο ΑΕΗ Οικονομικών, Νομικών και Πολιτικών Επιστημών. Τον Απρίλιο 2011, η Εκτελεστική Επιτροπή της ΟΚΕ προέβη στην επιλογή του Οσάνου Υπαλλήλου για τη θέση του Διευθυντή Διοικητικών και Οικονομικών Υποθέσεων, χωρίς να λάβει υπόψη ότι δεν διαθέτει το Οσάνο απαιτούμενο τυπικό προσόν, δηλαδή πτυχίο ΑΕΗ. Η ανάθεση των καθηκόντων του Γενικού Γραμματέα της ΟΚΕ στον Απόστολο Ξηράφη, υπάλληλο της ΟΚΕ, στην οποία προέβη η Εκτελεστική Επιτροπή, με τον καθορισμό για το λόγο αυτό πρόσθετης αμοιβής, δεν είναι νόμιμη ελλείψη σχετικής πρόβλεψης από τον νόμο. Προτάσεις. Η παρούσα έκθεση να διαβιβαστεί στον πρόεδρο της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής προκειμένου να μεριμνήσει για την επικαιροποίηση και εναρμόνιση του κανονισμού της ΟΚΕ για τις προσλήψεις και την κατάσταση του προσωπικού με το άρθρο 8 του νόμου 2232 του 1994, όπως ισχύει και με τις σχετικές διατάξεις του νόμου 2190 του 1994 για το ΑΣΕΠ. Την ανάκληση της πράξης τοποθέτησης του Απόστολου Ξηράφη στη θέση του Διευθυντή Διοικητικών και Οικονομικών Υποθέσεων της ΟΚΕ, επειδή δεν διαθέτει το απαιτούμενο τυπικό προσόν της θέσης, δηλαδή πτυχίο ΑΕΗ, και τη διακοπή της καταβολής εκ του λόγου αυτού του επιδόματος θέσης ευθύνης. Τη συμπερίληψη στον κανονισμό εσωτερικής λειτουργίας των κριτηρίων αξιολόγησης των υποψηφίων για την κάλυψη της θέσης του Διευθυντή Διοικητικών και Οικονομικών Υποθέσεων, όσο ορίζεται από την παράγραφο 1 του άρθρου 8 του νόμου 2232 του 1994, όπως τροποποιήθηκε με την παράγραφο 8 του άρθρου 44 του νόμου 3943 του 11. Την ανάκληση της απόφασης της Εκτελεστικής Επιτροπής, με την οποία ανατέθηκαν στον Απόστολο Ξηράφη, εκ παραλλήλου με τα εφιστάμενα καθήκοντά του, τα καθήκοντα και το έργο του Γενικού Γραμματέα και ακολούθως ορίστηκε η καταβολή εκ του λόγου αυτού μηνιαίας αποζημίωσης 300 ευρώ. Τη συμπερίληψη στον κανονισμό εσωτερικής λειτουργίας των προσόντων που απαιτούνται για την κάλυψη της θέσης του Γενικού Γραμματέα, όσο ορίζεται με τις παραγράφους 1 και 2 του άρθρου 6 του νόμου 2232 του 1994, όπως αντικαταστάθηκαν με την παράγραφο 2 του άρθρου 48 νόμος 3220 του 2004. Η εκπομπή επικοινώνησε με τον πρόεδρο της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής, Χρήστο Πολυζογόπουλο, ο οποίος ήταν ενήμερος για το πόρισμα των ελεγκτών. Επίσης, ανέφερε ότι ο κύριος Ξηράφης
αποπαύθηκε από τις θέσεις που κατήχε στον οργανισμό. Κάναμε και ανάκληση των αποφάσεων που αναθέταμε καθήκοντα στον κύριο Ξηράφη, ναι. Μάλιστα. Άρα δηλαδή ο κ. Ξηράς παραμένει και γενικός γραμματέας και... Όχι, δεν παραμένει. Ή αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει ανακληθεί η απόφαση που θα ανατεθεί τα καθήκοντα. Άρα δεν είναι πια. Από τώρα και πέρα δεν είναι, όχι. Από τώρα και πέρα θα γίνει, θα αντιμετωπιστούν όλα τα θέματα με βάση το νέο κανονισμό. Μάλιστα. Ούτε διευθυντής οικονομικών και διοικητικών υποθέσεων. Και αυτή η απόφαση έχει ανακληθεί. Είναι δυνατόν να μην έκανα αυτά τα οποία μου συστήνουν. Απλά όλα αυτά είναι νομικά θέματα και με βάση τις νομικές συμβουλές αντιμετωπίζονται κάθε φορά. Από τη στιγμή που υπήρξε έστω και υποψία ότι δεν εφαρμόζουμε τον κανονισμό, εγώ θα έκανα αυτό το οποίο λέει η συνείδησή μου. Έχουμε συμμορφωθεί πλήρως με τις υποδείξεις του Σώματος Επιθεωρητών Δημόσιας Διοίκησης. Εγώ αυτό έχω να πω. Εσείς τον πάψατε τον κύριο Ξηράφη τώρα αυτή τη στιγμή, δεν είναι? Έχει ανακληθεί η απόφαση. Μάλιστα. Ωραία, και για τις δύο θέσεις που κατέχει. Και για τα δύο. Εντός διμήνου, όπως μας είπαν από το Σώμα Επιθεωρητών Δημόσιας Διοίκησης. Κύριε Λάμπρο, για να βρούμε το δίκαιο μας, ακούσαμε τα εξαμάξεις. Βεβαίως χρειάζεται τη νομική συμβουλή ο κύριος Πολυζογόπουλος για να καταλάβει το λάθος, έχοντας διορίσει σε δύο θέσεις έναν άνθρωπο ο οποίος κατήχε παράνομα, όταν εκατοντάδες νέοι άνθρωποι με όλα τα τυπικά προσόντα είναι απ' έξω. Μόνο που θα έπρεπε να συζητάμε για το τι είναι η ΟΚΕ και να κάνατε μια εκπομπή και τι αποφάσεις έχει πάρει και έχει εισηγηθεί σε εκάστοτε κυβερνήσεις για τα δικαιώματα των εργαζομένων. Τα βγάλαμε. Λοιπόν, τα ξαναβγάλαμε. Ότι, και βέβαια είναι θερμοκήπια σκανδάλων όλες αυτές οι οργανώσεις. Έτσι. Και ένα από αυτά είναι και αυτό που παρουσιάζεται σήμερα. Εκόπτε το. Εσείς τι λέτε, κύριε Δημοτική Σύμβουλε, υποψήφια? Εντάξει, για μας έχει στο Δήμο Αθηναίων, όπως ξέρετε, έχει πολύ μεγάλη σημασία η διαφάνεια. Εκεί είμαστε και ο μοναδικός πλέον Δήμος που έχουμε τον προϋπολογισμό μας δημοσιευμένο μέρα-μέρα στο site του Δήμου Αθηναίων. Άρα ο πολίτης μπορεί κάλλιστα να βλέπει τι ξοδεύει ο Δήμος και τι έσοδα έχει πλέον μέρα με τη μέρα. Καλά, μα η κεντρική εξουσία έχει τέτοια χάλια και πρέπει ο δημοσιογράφος να κάνει 10 εκπομπές περιμένοντας το πόρισμα των ελεγκτών δημόσιας διοίκησης που τελικά είναι καταπέλτης, δικαιώνει εμάς, αλλά μέχρι τότε και απειλές και αγωγές και μηνύσεις και ό,τι μπορεί να βάλει ο νους του ανθρώπου. Όχι από το συγκεκριμένο. Είπε ότι λέμε δεν είμαστε ειλικρινείς, είμαστε μπαθείς, έλεγε διάφορα. Δεν θέλω τώρα να το παίξει το βίντεο. Μην τον στενοχωρήσω κι άλλο. Αν θέλετε τη γνώμη μου, η έλεγχη θα έπρεπε να είναι πολύ πιο συχνή και να μην χρειάζεται να κινεί το θέμα ένας δημοσιογράφος για να φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Απλά αυτή την περίοδο δίνεται πολύ μεγάλη έμφαση στη διαδικασία, οπότε υπάρχουν τρομερές γραφειοκρατικές καθυστερήσεις και έχουμε πολύ λιγότερους ελέγχους από ό,τι θα έπρεπε να έχουμε. Μάλιστα. Για δω και από την άλλη πλευρά τώρα. Κυρία Γεράγγελου, είστε φοροτεχνικός. Ναι. Αλλά εγώ θα σας θέσω το ίδιο ερώτημα που έθεσα στο διπλανό σας κύριο, που έχει πάρει μια υπέροχη συνέντευξη, θα δούμε τώρα, αποσπάσματα. Υπάρχει δικαιοσύνη για σας? Όχι. Η καθημερινότητα αποδεικνύει που δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Κύριε Διαλυνά, τι να πει ο δικηγόρος τώρα, δυσκολεύεται. Εγώ τι να πω. Πώς θα πάει στην έδρα αύριο? Εγώ τι να πω. Υπάρχουν εστίες διαφθοράς, σίγουρα. Κύριε Κοντογιαννίδη, υπάρχει δικαιοσύνη? Εγώ θα μου επιτρέψω να κάνω μια πιο επικοδομητική πρόταση, κύριε. Μια έτσι λίγο αντισυμβατική. Εύχομαι να ξοφλήσει το σπίτι του κύριος Άδωνης Γεωργιάδης σύντομα. Εύχομαι να επιστρέψουν οι γαρδένια στα μπουζούκια και να κερδίσει το στοίχημα ο κύριος Αλαλιάδης. Αλαλιάδης. Μάλιστα. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο, πραγματικά. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα διάλειμμα τώρα και να επιστρέψουμε σε αυτή την υπέροχη συνέντευξη για την δικαιοσύνη, την οποία έδωσε όχι ένας τυχαίος άνθρωπος, αλλά ο πρώτος αντιπρόεδρος του Αρείου Πάγου. Θα ακολουθήσει και άλλη. Ωραία.
Η δικαιοσύνη δεν αποδίδεται μόνο μέσα στις αίθουσες των δικαστήριων. Εξαρτάται και από άλλα πράγματα, όπως από την θέση εργασίας, από την ασφάλεια που νιώθεις στον χώρο εργασίας σου, από την κάλυψη που έχεις. Έτσι δεν είναι? Το δικαίωμά σου στην εργασία. Να ζεις έντιμα. Και από μια αξιοπρεπή ζωή που δικαιούσε ως κοινωνικό κύτταρο. Ασφαλώς. Εσείς λοιπόν τώρα περιμένετε να απολυθείτε. Εμείς όσοι δεν έχετε απολυθεί, περιμένετε να προσληφθείτε όσοι απολυθήκατε και ζείτε μέσα σε αυτή την απόλυτη ανασφάλεια. Υπάρχει δικαιοσύνη για εσάς? Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Το ότι δεν υπάρχει είναι πασιφανές. Βλέποντας το προηγούμενο βίντεο, είδαμε έναν άνθρωπο που δεν είχε καν τα τυπικά προσόντα. Να κατέχει δύο θέσεις. Εμείς, σαν εκπαιδευτικοί όμως, διοριστήκαμε με διαφάνεια, μέσω ΑΣΕΠ, μέσω επετηρίδας. Τέλος πάντων, όλοι κατήχαμε τα προσόντα που χρειάζονταν για τη θέση που κατήχαμε και παράγαμε έργο. Σε αντίθεση με αυτά, έγινε μια αναδιάρθρωση και ένας εξορθολογισμός σε όλα αυτά και έρχεται και καταργεί 50 ειδικότητες στην τεχνική επαγγελματική εκπαίδευση και αφήνει στο δρόμο 2.500 καθηγητές, 20.000 μαθητές και καταργεί 50 ειδικότητες οι οποίες ήταν δημοφιλέστατες και ελκυστικές. Ήταν ειδικότητες που ήταν παιδιά γονιών με χαμηλό εισόδημα, που αυτό είναι το πιο λυπηρό. Ήταν παιδιά που είχαν όνειρα και τους σταμάτησαν. Να έρθω στο νέο αγρότη τώρα από το Αίγιο. Υπάρχει δικαιοσύνη? Εγώ πιστεύω ότι η δικαιοσύνη, όπως και οι άλλοι θεσμοί στη χώρα μας, οι νόμοι, οι πολιτικοί, ουσιαστικά δουλεύουν για αυτούς που έχουν το κεφάλαιο, τα χρήματα. Δεν υπάρχει, νομίζω, δικαιοσύνη αυτή τη στιγμή για το φτωχό πολίτη, για τον εργαζόμενο ο οποίος κακοπληρώνεται και μένει άνεργος, ή για τον αγρότη που έρχεται η κυβέρνηση μαζί με όλες τις άλλες κυβερνήσεις να τον πετάξουν έξω το χρήμα του, το χωράφι του. Αυτό δεν υπάρχει. Το ζητούμενο, κύριε Μαϊντανά, για εσάς ποιο είναι, για να αισθανθείτε ότι όντως μπορεί να υπάρχει ένα κράτος δικαίου, ένα κράτος πρόνοιας, ένα κράτος που προγραμματίζει και ενδιαφέρεται για εσάς? Καταρχάς, να υπάρχει δημόσια υγεία, δημόσια περίθαλψη για όλους, ειδικά για τους φτωχούς. Δεν μπορεί να, ουσιαστικά όποιος έχει χρήματα να έχει είσοδο στην υγεία και στις υπόλοιπες κοινωνικές υπηρεσίες και ο φτωχός να μην έχει. Αυτό είναι άδικο. Ό,τι είναι άδικο είναι, δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Είναι ένα από τα αιτήματα της ανεξάρτητης κίνησής σας? Αυτό είναι προσωπική μου άποψη. Τα υπόλοιπα, τα οποία απαιτείται ως κίνηση? Αυτή τη στιγμή εμείς συμμετέχουμε στις κινητοποιήσεις που γίνονται τον τελευταίο καιρό. Ήμασταν εδώ και στο μεγάλο συλλαλητήριο που έγινε στο Σύνταγμα, στο οποίο εκφράστηκε ότι σύσσωμη αγροτική τάξη της χώρας λέει όχι στις μνημονιακές πολιτικές και ειδικά ζητάει άμεσα την απόσυρση του νέου νόμου για την τήρηση λογιστικών στοιχείων στους αγρότες. Πιστεύουμε ότι αυτό το μέτρο θα είναι η ταφόπλακα για τη φτωχομεσαία αγροτιά, καθώς επιβαρύνει το φτωχό αγρότη με μια σειρά δυσβάσταχτα κόστη, όπως το τέλος επιτιδεύματος, τα λογιστικά κόστη τα υπόλοιπα πάντων, προβλήματα και κάποιες τα οποία αντιμετωπίζετε. Ναι, και τον ενιαίο φόρο ακινήτων. Και ταυτόχρονα το φορολογεί με 13% από το πρώτο ευρώ, σύν το 55% προκαταβολή της επόμενης χρονιάς. Να κάνω μια παρέμβαση, συγγνώμη. Ναι. Το 55, προχτές είχαμε συνάντηση, ήταν ο κύριος Χαρακόπουλος, μας κάλεσαν στη Νέα Δημοκρατία. Τους νεοδημοκράτες που ασχολούνται και του συνεταιρισμού και των υπολείπων και μας είπαν ότι επίσημα το 55 θα σταματήσει, θα είναι 27,5, κάτι είναι και αυτό ανάμεσα σε αυτά. Το μόνο που θα υπάρχει πρόβλημα θα είναι με τον ΕΝΦΙΑ, με τον ενιαίο φόρο ακινήτων, ο οποίος τι γίνεται, στο νομό Αττικής, στο Μαραθώνα, εντάξει τώρα λίγο το πήραμε με τη Γαρδένια ότι είναι λίγο αστείο, λίγο έτσι το κάναμε, αλλά σοβαρό, ο καθένας άνθρωπος ζούσε. Πολύ σοβαρά το έχω πει. Ζούσε, ναι, συγγνώμη. Αν πρόκειται η αγροτική οικονομία να αναπτυχθεί, ας πούμε, ξέρετε, να ξανάρθει η καλλιέργεια της Γαρδένιας, εγώ είμαι υπέρ αυτής της πρότασης. Λοιπόν. Γιατί και εγώ αγρότης είμαι, ξέρετε, στην ουσία. Ναι, εντάξει. Και μάλιστα μένω και στον Βαρνάβατο, τον οποίο δεν τον έχετε συμπεριλάβει.
ναι. μέσα σε αυτή την βόρειο-ανατολική Αττική. Όχι, προσέξτε. Και παράγω και πάρα πολύ καλά προϊόντα. Όπως... προσέξτε λίγο. Ναι. Μπρόκολα, λάχανα, κουκιά τώρα που φυτρώσανε. Για προσωπική χρήση ή για. Και για τους φίλους. Στα πλαίσια της αλληλεγγύης. Όχι σε επίπεδο εμπορίου. Όχι εμπορίου, διότι δεν σου απαγορεύει το εν λόγω σύστημα. Διότι το καλοκαίρι έβγαλα στο Μανάβι, ξέρω κι εγώ, ένα καφάκι. Συγγνώμη, σα διακόψα. Ένα καφάκι ντομάτες και μου λέει δεν μπορώ να τις δώσω τζάμπα. Γιατί θα έρθει ο φοριακός και θα μου ζητήσει βάσει του νόμου ότι είναι θέμα του ανταγωνισμού. Δεν είναι, κύριε. Έτσι είναι. Να συνεχίσω. Να σας πω τώρα το μεγάλο πρόβλημα που έχουμε εμείς και καταθέσαμε κάποιες προτάσεις. Όλη η Βόρεια Αττική, όταν θα έρθει ο Αθηναίος Φόρος Ακινήτων, μετά το Μάιο, μετά τις εκλογές, δεν ξέρει τι τους περιμένει. Ή τι. Δεν θα υπολογιστεί με τα 2 ευρώ που λέγανε και έχει αυτή βγει η φήμη, οι αγρότες, 1 ευρώ, 2. Θα τα πείτε στην κυβέρνησή σας. Βεβαίως και τα έχω πει. Βεβαίως. Θα σας ενημερώσω τώρα, ένα λεπτό. Και θα φορολογηθεί. Δηλαδή πιάνει μια. Λέγεται, συγγνώμη λίγο να σας πω κιόλας, αρχική βασική αξία. Θα κάνουμε δηλαδή μια ειδική εκπομπή γι' αυτό. Ναι. Γιατί θέλω να πάω στον αγαπητό συνάδελφο τον Τάκη. Μπορώ να τελειώσω λίγο την πρότασή μου. Απλώς, την πρότασή. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Γιατί και αυτό είναι και η βασική αιτία που είμαι εγώ εδώ. Η φορολόγηση, ο ενιαίος φόρος ακινήτων θα φορηθούμε σαν αστικά ακίνητα. Καταλαβαίνετε, ο αγρότης στο νομό Αττικής, ήδη είναι οι αγρότες που είναι στο νομό Αττικής, λένε. Όλοι οι αγρότες εξαιρούνται από τις ειδικές ρυθμίσεις που γίνονται για την περιφέρεια και καλώς πάνε στην περιφέρεια και γίνονται αυτά, αλλά όλα εξαιρούνται πια από το νομό Αττικής. Τα δηλαδή, είπα τα παράπονα στον Πρωθυπουργό και βεβαίως, τον Υπουργό σας. Βεβαίως, βεβαίως και τα κάναμε, βεβαίως και τα καταθέσαμε και περιμένουμε να μην φορολογηθούμε σαν αστικό ακίνητο, διότι έχουμε θερμοκήπια. Έχουμε, δηλαδή σου λέει, επί 1,1... Το αστικό ακίνητο, δηλαδή ο χριστιανός που μένει στο σπίτι του και δεν είναι, κερδίζει τίποτα από αυτό, πρέπει να πληρώνει εφορία, χαράτσι, να πληρώνει αυτά τα δυσβάστακτα. Σε αυτό που λέει, επειδή δεν αποφέρει εισόδημα, έχετε απόλυτο δίκιο. Λες ένα-δύο χρόνια ο περισσότερος κόσμος θα χάσει το σπίτι του γιατί δεν μπορεί να πληρώσει το χαράτσι. Συμφωνώ απόλυτα. Το σπίτι που μένει. Που δεν κερδίζει από αυτό. Θα βάλουμε στις ταράτσες και στα μπαλκόνια ντομάτες και αγκούρια να γλιτώσουμε και εμείς. Όταν ο σχεδιασμός είναι στο πόδι, τέτοια αποτελέσματα έχει. Λοιπόν, κύριε Κωνσταντινόπουλε. Λοιπόν, πήρατε αυτή τη φοβερή συνέντευξη. Το τι λένε οι πολίτες, είτε είναι αγρότες, είτε είναι καθηγητές, είτε είναι λογιστές για τη δικαιοσύνη, είναι λίγο το κακό. Όταν αυτά τα λέει ένας πρώτος αντιπρόεδρος του Αρείου Πάγου, είναι τεράστιο θέμα. Θέλω να πάρουν μια γεύση οι τηλεθεατές από αυτά που είπε τότε στη συνέντευξή σας, την οποία πού τη δημοσιεύσατε. Πώς την πήρα αυτή τη συνέντευξη. Ήταν υπόθεση Siemens και Βατοπεδίου τότε. Εγώ είχα πάει στη Γερμανία, έφερα τα πρώτα στοιχεία, την κίνηση λογαριασμών Μαυρίδη. Είχαν ορίσει τον Τζαγοριανό ανακριτή, που έδωσε την ευκαιρία στον, όχι μόνος του, γιατί υπήρχε σύστημα, παρασυναγωγές στη δικαιοσύνη, πώς λοιπόν θα γίνει ο χειρισμός της υπόθεσης του σκανδάλου Siemens. Για να μην έχουν συνέπειες. Όχι, να φύγει, γνώριζαν ότι έχει διπλή υπηκότητα, να φύγει ο άνθρωπος που λάδωνε τους πάντες εδώ πέρα και τότε ο κύριος Παπανικολάου. Ποιος άνθρωπος, γιατί δεν λέτε το όνομά του, φοβάστε που πήγαν. Όχι, δεν φοβάμαι, αλλά μου διέφυγε. Που φέραμε τις κασέτες εμείς απ' έξω. Ακριβώς, πες το σήμα. Και φέραν τις ιστορίες. Ναι, ναι, ναι. Και απάντησε η Siemens, θυμάστε τι απάντησε. Ότι αν είναι ένοχος ο δικός μας για δωροδοκία, που είναι, η Γερμανία αυτό απάντησαν, όχι η Siemens. Είναι ένοχοι και δικοί σας ο κύριος γείτονας και ο κύριος Βαρθολομαίος για δωροληψία, διότι τα χρήματα δεν τα έπαιρναν. Ο Χριστοφοράκος. Δεν τα έπαιρναν τα χρήματα για λογαριασμό τους, αλλά τα έπαιρναν για λογαριασμό των κομμάτων τους, του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας. Αυτά τα γνώριζε η ελληνική δικαιοσύνη, γιατί ήδη από το 7 μου είπε ο εκπρόσωπος της Αγγελίας του Μονάχου, είχαν έρθει όλα τα στοιχεία στην Αθήνα. Να δούμε τη συνέντευξη. Βεβαίως, να πάμε στη συνέντευξη. Τι είπε ο δικαστής, λοιπόν, ο ανώτατος δικαστής, έτσι, πρώτος αντιπρόεδρος του Αρείου Πάγου. Απολαύστε το. Αναξιοκρατία, αρειβισμός, ιδιοτέλεια,
ανεπάρκεια και αρνησιδικία είναι μερικά από τα σημεία και τέρατα που χαρακτηρίζουν τις τελευταίες δεκαετίες τον ευαίσθητο χώρο της ελληνικής δικαιοσύνης. Αυτούς τους βαρύς χαρακτηρισμούς για τη δικαστική εξουσία διατυπώνει σε συνέντευξή του το 2010 ένας πρώην ανώτατος δικαστής. Έπειτα από 41 χρόνια ευδόκιμη υπηρεσία, στο ύψιστο αυτό λειτουργήμα του δικαστή, ο πρώην αντιπρόεδρος του Αρειουπάγου, Ιωάννης Παπανικολάου, αποκάλυψε το σημερινό απαξιωμένο πρόσωπο της ελληνικής δικαιοσύνης. Όπως ανέφερε λοιπόν, μεταξύ άλλων στη συνέντευξή του, η δικαιοσύνη ως θεσμός της δημοκρατίας διέρχεται τη μεγαλύτερη κρίση που γνώρισε ποτέ στα τελευταία 50 χρόνια. Βαρύτατα τραυματισμένοι από φαινόμενα διαφθοράς, σύψης, αναποτελεσματικότητας και αρνησιδικίας. Αισθάνομαι άφατη λύπη για την παρακμή και την κατάπτωση της δικαιοσύνης της πατρίδας μου, αλλά και οργή και αγανάκτηση για τις νοοτροπίες και συμπεριφορές αρκετών δικαστικών λειτουργών, όπως τα σχετικά περιστατικά προσωποποιημένα τα έχω γράψει με οδύνη σε σωρία επίσημων εγγράφων μου. Παράλληλα, ο κύριος Παπανικολάου αποκάλυψε ότι έχει δεχθεί πιέσεις και απειλές από ιεραρχικά ανωτέρους του, προκειμένου να εκδοθούν αποφάσεις που να ωφελούν συγκεκριμένους διαδίκους. Όταν δεν συμμορφώθηκα στις πιέσεις, με προσφορά ανταλλάγματος, κατάληψης υψηλής θέσης ιεραρχικά ανωτέρου μου για να παραβώ τη συνείδησή μου κατά την έκφραση της δικανικής μου κρίσης, γιατί αυτός είχε, όπως μου είπε, προσωπικό λόγο να εκδοθεί απόφαση υπέρ του άλλου διαδίκου και αρνήθηκα σχετικώς, εισέπραξα την απειλητική του φράση «Τότε θα σε πολεμήσω». Και ναι, μεν με πολέμησε και με νίκησε στην πρώτη μάχη, αλλά τελικά κέρδισα την τελευταία μάχη και τον πόλεμο, γιατί επικράτησε η γνώμη μου στην υπόθεση αυτή. Τη συγκεκριμένη συνέντευξη ανέδειξε η εκπομπή Ζούγκλα με τους προσκεκλημένους να παρακολουθούν και να ακούν άναυδοι αυτά τα οποία είχε δηλώσει ο πρώην αντιπρόεδρος του Αρειουπάγου. Εξαιρετικό ενδιαφέρον έχει το γεγονός ότι θα περίμενε κανείς μετά τις καταγγελίες του ανώτατου δικαστικού για πουλημένους συναδέλφους του, για δικαστικούς παρελκόμενα επιχειρηματικών συμφερόντων, για υπόπτους πλουτίσαντες και υπάκουους στην εκάστοτε εκτελεστική εξουσία να υπάρξει ενδιαφέρον αλλά και αντίδραση από την πλευρά της πολιτείας. Κάτι τέτοιο όμως δεν έγινε ποτέ. Αντιθέτως, ακολούθησε μία απέραντη σιωπή, απόλυτα ένοχη, ενώ κάποιοι έκαναν λόγο περί αντίδρασης πικραμένου υπαλλήλου, λόγω μη προαγωγής του, στο ύπατο αξίωμα του Προέδρου. Πιστεύει κανένας από εσάς ότι αν η πλειοψηφία των δικαστών στεκόταν στο ύψος των περιστάσεων, σήμερα θα υπήρχαν όλα αυτά τα σκάνδαλα, η Ελλάδα θα ήταν σε αυτή τη θέση? Όχι βέβαια. Το θέμα δεν ήταν οικονομικό της Ελλάδας, ήταν ατιμορρησία. Και η ευθύνη, την ευθύνη την είχε η δικαιοσύνη, η διαπλεκόμενη δικαιοσύνη. Γιατί η ποιότητα απονομής της δικαιοσύνης είναι συνάρτηση της ποιότητας των λειτουργών της, αλλά δεν είναι λειτουργοί οι περισσότεροι. Καριερίστες είναι, εκμεταλλεύονται τη θέση τους, δεν ασκούν λειτουργήμα. Υπάρχουν μόνο εξαιρέσεις. Και είναι μία μικρή μειοψηφία, δυστυχώς, των εντύμων δικαστών στο σώμα. Και θαραλέων και ψύχρεμων. Ακριβώς. Είναι λίγοι. Και πάντα οι μειοψηφίες καταπιέζονται. Αν λοιπόν είναι μειοψηφία η διεφθαρμένη, η ανεπαρκής, τότε θα τους είχε πνίξει η πλειοψηφία των εντύμων. Γιατί η τύχη των μειοψηφιών είναι αυτή. Έχετε όρεξη πάντως να κάνουμε εκπομπές, έτσι? Βεβαίως. Κι εγώ τεράστια. Εσείς, κύριε Διαλυνά? Έχει στοιχεία που μου έχει δείξει μερικά που θα γελάσει ο κόσμος. Όχι, γιατί... Δεν θα γελάσει. Θα γελάσει. Πρώτα θα γελάσει και μετά θα κλάψει. Μιλάμε για κλαψίγελο δηλαδή. Ναι, ναι. Αλλά αντιλαμβάνεστε πώς αισθάνονται οι πολίτες, για να έρθω πίσω στο φίλο μου τον Κοντογιαννίδη εδώ πέρα που παριστάνει τον αγρότη, ευρωβουλευτής αγρότης. Επειδή για να πληροφορήσω για την αγαπημένη κυρία που ασχολείται με τα αγροτικά. Κυρία Τζιγαρδένιας. Από 5 χρονών είμαι αγρότης, αυτό δεν μπορείς. Είναι πια, έχει γραφτεί στο υποσυνείδητο. Βεριώτης. Λοιπόν, δεν μπορεί να γίνει καμία πολιτική στην Ελλάδα, δεν πάρει το OK από τις Βρυξέλλες. Και όχι μόνο στον τομέα των αγροτικών, ακόμα και αν καλλιεργηθεί η γαρδένια ή το βερίκοκο ή το λεμόνι που λέει
ο νεαρός εκεί πέρα ο συνομιλητής μας. Λοιπόν, οι αποφάσεις παίρνονται στις Βρυξέλλες. Αυτές οι αποφάσεις εδώ, αυτές οι αποφάσεις, χοντρές, δυστυχώς, δεν συμφωνώ απολύτως ότι υπάρχουν, ας το πούμε, η κακή δικαστική λειτουργία. Ο δικαστικός πάντα εφαρμόζει ένα νόμο. Οι περισσότεροι νόμοι εξυπηρετούν κάποια συμφέροντα. Ταξικά, θα έλεγα εγώ, για να μιλήσουμε λίγο πιο πολιτικά. Αυτά τους νόμους τους νομοθετεί μια άλλη εξουσία. Ο δικαστής έρχεται να τους εφαρμόσει. Και εδώ πια είναι φως φανάρι. Το είδα και σε μια ταινία που έπαιζε η Λόπεζ, η οποία ήταν υπέρ των εργατών, ενώ τα είχε με τον εργοστασιάρχη, και της λέει: δεν πρόκειται να κερδίσετε τίποτα. Υπάρχουν δύο, επιτρέψτε μου, δύο ερμηνείες έχει ο νόμος. Αλλιώς ερμηνεύεται για αυτόν που τα έχει, και αλλιώς τον ερμηνεύουν σε αυτόν που δεν τα έχει. Ισχύει το δίκαιο του ισχυρού στη χώρα μας. Όμως ο δικαστής μπορεί να κρίνει τη συνταγματικότητα ή αντισυνταγματικότητα του νόμου και να μην τον εφαρμόσει. Μα όταν έρχεται, αγαπητέ μου, ο συνταγματολόγος, ο Χ, ας το πούμε, δεν υπάρχει ζέλος. Είναι κάνει το σύνταγμα άνω κάτω. Και το σύνταγμα. Τα συντάγματα όλων των χωρών, έχω ζήσει στη Γερμανία χρόνια, δεν επιδέχονται ερμηνεία. Όπως και οι νόμοι. Είναι σαφείς. Να το περνάνε νομοθετικά διατάγματα στην ψύχρα τώρα. Τι συντάγματα μιλάμε τώρα, για ποια συντάγματα. Το ένα, αισθάνομαι υποχρέωση του κύριο Κοντογιαννίδη. Εμείς εκεί στη Βόρεια Ελλάδα τον αγαπάμε πολύ. Έχω βγει σε μία δημοσκόπηση χωρίς να κάνουμε. Τον αγαπάμε πολύ, είναι έντιμος, είναι σωστός. Πρώτος στην περιφέρεια Μακεδονίας, αλλά προτιμάω να πάω στην Ελλάδα. Ένα αυτό. Ένα αυτό. Και κάνω κάτι. Το θεωρώ υποχρέωσή μου να το πω. Και το δεύτερο. Νομίζω ότι πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουν να βγαίνουν οι σέκτες και κάποιες άλλες θρησκευτικές οργανώσεις μέσα στη δικαιοσύνη και κάποια άλλα συστήματα, και πλέον νομίζω, κύριε Κωνσταντινόπουλε, κάπου το έχουμε συζητήσει αυτό, να αρχίσουν να βγαίνουν αυτά τα στοιχεία και κάποιοι που υπέγραφαν με βουλίτσες τις υπογραφές τους και τελείες. Και αυτά πρέπει να αρχίσουν να βγαίνουν. Κύριε Σκούτα, άμα λέω τελεία, αυτό είναι. Κύριε Σκούτα, αυτά που ακούσατε από τον ανώτατο δικαστή δεν σας εξέπληξαν? Το γνωρίζουμε τώρα. Τώρα θα μας πιάσει μια έκπληξη. Εδώ χρόνια τώρα γίνεται. Εδώ υπάρχει παρέμβαση της πολιτικής, των πολιτικών, από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο, παρέμβαση μέσα στη δικαιοσύνη. Παρέμβαση της ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης. Ναι. Πόσο ανεξάρτητη είναι το... Δεν υπάρχει ανεξαρτησία αυτή τη στιγμή. Ακούστε, ένα λεπτό. Συμφωνούμε σε αυτό. Συμφωνείτε σε τι δηλαδή? Και συμφωνούμε ότι... Ότι μπορεί ο πολιτικός να πιέζει όσο θέλει, όταν ο δικαστής είναι έντιμος και ψύχρεμος, δεν δέχεται καμία πίεση. Τώρα, κρατάνε στα χέρια εμένα τους. Με δίκαζε ο τότε υπουργός δικαιοσύνης. Ένα αείμνηστος πλέον. Και δικαστής στην έδρα ήταν ο Ζερβομπέακος. Έχει φύγει τώρα πια. Και φοβερός δικαστής. Όταν με αθώωσε, μετά από μια μεγάλη δίκη, ναι, γύρισε και του είπε μπροστά στον κόσμο: εγώ αύριο σένα θα στείλω στην Αλεξανδρούπολη. Ναι, τώρα βγάλε άκρη τώρα. Και έμεινα ο υπουργός δικαιοσύνης είπε στον δικαστή, την ώρα που έβγαζε την απόφαση, ότι θα τον απειλήσει, ότι θα τον στείλει, λες και να απειλεί να πάει στην Αλεξανδρούπολη. Εννοούσε ότι θα σε διώξω από την Αθήνα. Έγινε ο άνθρωπος αυτός ποτέ πρόεδρος του Αρείου Πάγου ή εισαγγελέας? Πήρε θέση ψηλή? Όχι, βέβαια. Για ποιο λόγο άραγε? Γιατί ακριβώς υπάρχει εξάρτηση από την, εκάστοτε κυβέρνηση. Θέλουν τον δικό τους. Αυτόν ο οποίος υποκύπτει. Βέβαια, ο οποίος δηλώνει νομιμότητα. Ήδη το έχει δηλώσει νωρίτερα, όταν φτάνουν εκεί, μέχρι και το εφετείο, μέχρι και εφέτης, μένει ο καθένας, είναι εντάξει. Από εκεί και πέρα βλέπει κορυφή και δίνει τα πάντα για την κορυφή. Το σύστημα έχει διαμορφωθεί χρόνια τώρα μέσα σε ένα καθεστώς πολύ συγκεκριμένο. Δεν είναι μόνο η δικαιοσύνη. Και στο στρατό τα ίδια γίνονται, και στην αστυνομία τα ίδια γίνονται. Όλος ο δημόσιος τομέας ξεκινάει από το πολιτικό σύστημα, το οποίο θέλει να καθυποτάξει τη δημόσια διοίκηση. Και δεν υπάρχει. Θα έρθετε στην και, φτάσαμε,
Και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Τώρα που θα έρθετε στην εξουσία, ναι, εάν δεν κάνετε τα ίδια κόλπα με τους άλλους. Εδώ θα κρεμαστούμε. Δέσμευση. Αναθεώρηση του συντάγματος, η επόμενη που είναι πάρα πολύ σημαντική. Και πολύ μεγάλη ευθύνη. Διότι, κύριε Κωνσταντινόπουλε, υπάρχει το περιβόητο 86. Συγγνώμη. Αν δεν αλλάξουν τα πράγματα, ο Κασιγιάρης θα βρεθεί στο 100%. Λοιπόν, επειδή εμείς δεν έχουμε. Και ανέφερες εσύ προηγουμένως την ευθύνη της αριστεράς, η ευθύνη της αριστεράς βρίσκεται τώρα. Αν αύριο πάρει την εξουσία, πόσο θα μπορέσει και, αυτά τα οποία. Και η κορυφή της δικαιοσύνης να εκλέγεται από τους δικαστές. Και όχι να διορίζεται. Αλλά πρέπει να έχουμε επίπεδο δικαστών. Όταν έχουν εισρεύσει στο σώμα αθρώα, ανεπαρκής, πώς θα έχουμε, τι επιλογές θα κάνουν αυτοί. Άβουλοι, ανεπαρκείς. Χειραγωγούμενοι. Η ανεπάρκεια είναι το ισχυρότερο στοιχείο χειραγώγησης. Διάλειμμα και επιστρέφουμε για να κλείσουμε. Κύριε Πουλάκη, σχόλιο, η πολιτική πρέπει να παίρνουν θέση, όχι έχουμε δουλειές τώρα, προσέχουμε τη... Και τη δικαιοσύνη, σχόλιο. Βέβαια. Πιστεύω ότι με τα τελευταία γεγονότα που βλέπουμε, νομίζω ότι κάπου πάει να αλλάξει η δικαιοσύνη προς το καλύτερο. Θα μας πει ο κύριος Κωνσταντινόπουλος, καλά το είπα. Σήμερα γίνονται μεγαλύτερες αρπαχτές από δικαστικά κυκλώματα και ημιπαραδικαστικά. Θα δεχτώ την άποψή σας και τη θέση σας. Δεν είμαι δικαστικός, δεν μπορώ να έχω την γνώμη την οποία έχετε εσείς. Εγώ αυτό το οποίο βλέπω είναι ότι οι όλες οι λήψεις του τελευταίου καιρό που γίνονται προηγούμενα χρόνια δεν είχαν συμβεί. Αυτό λοιπόν που παρακολουθούμε τώρα, μια έτσι δράση εισαγγελέων, οικονομικών, δικαστών. Με επώνυμους, με μεγάλους επιχειρηματίες. Υπάρχει και αυτό. Υπάρχει και μια αυτονόμηση. Δεν δέχονται να τους υπαγορεύουν. Και είναι θετικό αυτό. Είναι παρήγορο. Αν όμως, και αυτό είναι το σημαντικό και πρέπει να κινηθούμε προς αυτή την κατεύθυνση, να έρθουν οι κατάλογοι των καταθετών στην Κύπρο. Δικαστές, τα μαύρα λεφτά τα πηγαίνουν στην Κύπρο. Έχω στοιχεία, ξέρω συγκεκριμένα. Και πάθανε βέβαια, έγινε κούρεμα. Δηλαδή από την επόμενη έχουν καταστραφεί. Και έχουν πάθει ζημιά. Οπότε τώρα θα αρχίσουν. Οι οποίοι τώρα αυτοί είναι πάλι στην έδρα με τις καταθέσεις στην Κύπρο. Βεβαίως. Πού θα είναι, ποιος θα τους. Δεν δημοσιοποιούνται τα ποθενέσχες των δικαστών. Γιατί. Έχουν το απόρριτο ίσως αυτοί. Δεν υπάρχει απόρριτο για κανέναν. Υπάρχει 43. Δεν υπάρχουν ούτε προσωπικά δεδομένα για τους δικαστές. 43 του 2007 και μάλιστα έγινε τότε που είχατε θέσει το θέμα του Κεδίκογλου ότι δεν υπάρχει, ειδικά για τα δημόσια πρόσωπα και ειδικά για τους δικαστές, δεν υπάρχουν προσωπικά δεδομένα. Καταρχάς, δημοσιογράφοι, πολιτικοί και δικαστές υποβάλλουν... Και μάλιστα έχει ψηφιστεί και νόμος το 12 με πρόταση του Κακλαμάνη, του Αποστόλη, ότι όποιος πολίτης διαπιστώνει ότι κάποιος κάνει ψευδή δήλωση και γνωρίζει ότι αποκρύπτει στοιχεία, μπορεί, δικαιούται να ζητήσει τα στοιχεία και να του δώσουν όλα, να του δοθούν όλα τα στοιχεία. Μου λέτε, αυτό που αναφέρατε τελευταία, ότι, το τελευταίο που είπατε, ότι τώρα έχουν γίνει χειρότεροι, αυτό είναι αποκαρδιωτικό, διότι αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, σε τι μπορεί να ελπίζει ο αδιόριστος καθηγητής ή ο διωγμένος καθηγητής ή η άνεργη λογίστρια ή ο ταλαιπωρημένος αγρότης. Σε τι μπορεί να ελπίζουν πλέον.
Το τελευταίο αποκούμπι κάθε ανθρώπινης ψυχής είναι η δικαιοσύνη. Εάν και αυτό λοιπόν αλώθηκε... Είναι ρουλέτα. Είναι ρουλέτα. Δηλαδή, αν πέσεις σε δικαστή έντιμο, ηθικό, επαρκή, δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Θα δώσει και άλλη συνέντευξη ο Αεροπαγίτης. Θα έχουμε σειρά, δεν θα βγουν πολλά πράγματα. Εννοείται ότι δεν θα ξεμείνουμε από πελάτες. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αλλά δεν ξέρω, έχετε μηνύσεις εις βάρος σας πολλές. Ναι, έχω αυτή τη στιγμή 52 χρόνια δημοσιογράφος με έρευνες και εδώ και στο εξωτερικό, Λευκό Ποινικό Μητρό, και έχω τώρα. Έχω απειληθεί. Καταδίκες έχετε? Όχι βέβαια, ποτέ. Πώς τα καταφέρατε? Εγώ δεν μπόρεσα. Μη είχα Λευκό Ποινικό Μητρό μέχρι που άρχισαν να μου το μαυρίζουν. Όλα βέβαια, όλες οι καταδίκες είναι για τέτοιες υποθέσεις. Ναι, ναι. Ότι ετρώθηκε, θίγει η τιμή, ναι, των λοποδητών. Έχω, όταν δημόσια πρόσωπα καταθέτουν αγωγές κατά δημοσιογράφων, καλούμε ως μάρτυρας. Και δεν μπορώ να ανεχθώ ποτέ ο δικαστής να αποτιμά την τιμή του σε χρήμα. Τιμή ή την έχει κανένας και την αναγνωρίζουν ή δεν την έχει. Και μάλιστα... Η δική μου η τιμή είναι ανεκτήμητη. Δεν πρόκειται να πάω ποτέ στα δικαστήρια. Και μάλιστα αποφεύγουν την ποινική διαδικασία και καταφεύγουν στις αγωγές. Και διότι... αυτό είναι φαινόμενο ελληνικό. Δεν είναι επειδή στη Γερμανία έχω ζήσει και ήμουν και διερμηνέα στα δικαστήρια. Και ξέρω τι γίνεται. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν είναι προκλητικό όμως και να ακούμε και 5 εκατομμύρια, 2 εκατομμύρια, 500.000 και να βγαίνουν έξω. Εσείς ετοιμάστε τα 200.000. Εμένα μου ζητάει. Δικαστής μου ζητάει 340.000 τώρα. Oh. Τόσο αξίζει η τιμή. Για να κάνει τι, κύριε? Όχι, μου έχει κάνει αγωγή. Α, σας έχει κάνει αγωγή. Ναι. Μάλιστα. Κύριε, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Και εσάς από την άλλη πλευρά. Θα ήθελα να κλείσω μαζί σας. Γιατί έχετε να πείτε κάποια πράγματα, σίγουρα. Εμείς να πούμε ένα ευχάριστο, αν υπάρχει χρόνος. Ναι. Εγώ θέλω να πω ότι είναι απογοητευτικά όλα αυτά που βλέπουμε και από την καθημερινότητά μας. Και εμείς μέσα από τη δουλειά μας τα λογιστικά, τα φοροτεχνικά. Δυστυχώς δεν φτιάχνει κάτι, δεν βλέπουμε κάτι καλύτερο. Δικαιοσύνη δεν υπάρχει ούτε στο δικό μας τομέα, το βλέπουμε άλλωστε καθημερινά. Όσον αφορά και τα ποσοστά που βλέπαμε πριν, πιστεύω ότι ο κόσμος είναι πλήρως απογοητευμένος και φαίνεται αυτό και στα ποσοστά. Όλοι ευελπιστούμε στο καλύτερο, δυστυχώς όμως δεν βλέπουμε να έρχεται. Με ποιον το ευχάριστο? Το ευχάριστο είναι να μην είμαστε τόσο μεψίμηροι και απογοητευμένοι. Ειδικά σήμερα πριν έρθει ένα εκπομπή, παρακολούθησα στις ειδήσεις. Επιτέλους επέρχεται η ανάπτυξη. Ένας συνάνθρωπός μας είναι Έλληνας, με έναν γνωστό όμιλο, να μην πούμε ονόματα και έχω μαυρίσει το ποινικό μας και εμάς. Λοιπόν, αγοράζει το περίφημο ελληνικό μαζί με κάτι σύντροφους από την Κίνα και από το Άμπου Ντάμπι. Με αυτή είναι Ασιάτες, μια χώρα Άραβες, που πεινάει, κάποιος έκανε προκοπή. Ας το δεχτούμε αυτό. Άραβες, Ασιάτες, Κινέζοι και, όχι, και δικούς μας. Ο γνωστός όμιλος συνέλληνα, συνανθρώπου. Πείτε τώρα, παιδί, γιατί στενοχωριέστε να το πείτε? Δεν έχω δικηγόρους δυνατούς και εξάλλου, όπως είπε ο κύριος Κωνσταντινόπουλος, η δικαιοσύνη δεν είναι αδέκαστη. Τώρα που πάω ευρωβουλευτής, μην εκλεγώ από τη φυλακή. Και εγώ. Το παλιό Σιλιάνι, πώς είναι εκλεγεί ο κύριος? Ξέρετε εσείς, κυρία Τριανταφυλόπουλε. Γνωστός όμιλος. Να χάσουμε για το μισθό του ευρωβουλευτή και καλός τώρα. Ναι, βέβαια, οπωσδήποτε. Ο καλύτερος. Πάντως, για να δείτε τη στρέβλωση του συστήματος, εμείς που είμαστε απλή δημοτική σύμβουλη και μέλη μιας οικονομικής επιτροπής στο Δήμο, όλα τα οικονομικά μας στοιχεία και το πόθεν έχει στο δικό μας είναι δημόσια αναρτημένο. Ναι, οφείλω να πω ότι ο κύριος Σκανίνης με την προϋπηρεσία που είχε και χωρίς να έχουμε και καμία προστασία στην ανεξάρτητη αρχή, είναι τυπικότατος. Αυτό οφείλω να του το... έτσι. Δεν μπορούμε να του το αρνηθούμε. Αλλά από εκεί και πέρα χρειάζεται και άλλα πράγματα για να είσαι δήμαρχος. Θέλει και άλλα πράγματα. Προφανώς, αλλά νομίζω μπορούμε να συμφωνήσουμε
σε κάποια βασικά στα οποία γίνανε σε αυτή την πρώτη φοιτεία, αν μου επιτρέπετε. Έγινε ένας εξορθολογισμός των οικονομικών, αναπτύχθηκαν περαιτέρω οι κοινωνικές δομές και φέραμε και κάποια ευρωπαϊκά χρήματα στο Δήμο και γίνονται έργα αυτή τη στιγμή στην πόλη. Δηλαδή, νομίζω ότι αυτά, πάνω σε αυτά δεν μπορεί να γίνει καμία αντιπολίτευση. Είναι μια ώρα το θέμα και δεν μπορούμε να πάμε. Αν και κάνει άλλη μια εκπομπή, για κουβεντιάσουμε μόνο για το Δήμο της Αθήνας. 6.500 στρέμματα έχει το ελληνικό και θα ήθελα εγώ να μάθω τι θα κάνουν οι υποψήφοι περιφερειάρχες στην μεταποίησή του, ας πούμε, προς το καλύτερο. Κύριε Τριανταφυλόπουλο, θα προσπαθήσουμε μια καλή πρόταση της εκπομπής θα ήταν, ξέρω κι εγώ, να παραδοθεί στους όμορους δήμους γύρω-γύρω, να γίνει ένας ωραίος δημοτικός ο Πορώνας, οι δενδροκαλλιέργειες και να τρέφονται το καλύτερο φιλέτο και να τρέφονται όλοι οι κάτοικοι, όχι μόνο της Νοτίου Αττικής, αλλά και της Κεντρικής. Και... και... το καλύτερο οικόπεδο της Ευρώπης είναι αυτή. Η ανάγκη μας στο να επιζήσουμε από εδώ και πέρα, επειδή μένουν ούτε 25 μέρες μέχρι την απόλυσή μας, θα ήθελα να πω, να σκεφτεί πάρα πολύ καλά η κυβέρνηση και με φόβο Θεού πλέον, να σκεφτεί ότι μας οδηγεί στην εξαθλίωση, να σκεφτεί ότι θα είναι η μοναδική κυβέρνηση μετά από έναν αιώνα, που θα απολύει δημόσιο υπάλληλο από το στενό δημόσιο τομέα, να σκεφτεί πολύ καλά ότι πρέπει να επανέλθουν οι τομείς υγείας, πρόνοιας, εφαρμοσμένων τεχνών, κομμωτικής αισθητικής και όλα τα άλλα που συνεπάγονται μέσα σε αυτές τις ειδικότητες, να υπάρξει δημόσια δωρεάν παιδεία και να μην μείνει κανένας εκπαιδευτικός μακριά από το Υπουργείο Παιδείας. Γιατί εκεί ανήκει και δεν περισσεύαμε. Εμείς παίρνανε αναπληρωτές που μας ενίσχυαν στο εκπαιδευτικό έργο. Είναι και αυτοί όμοιροι τώρα. Εγώ εκείνο που ξέρω είναι ότι ο πιο γενναίος εδώ μέσα είναι ο μοναχός, ο οποίος το δήλωσε ευθύς εξ αρχής. Το λέει και το όνομα. Έμεινε μοναχός. Έμεινε μοναχός. Γιαννίδη, έχουμε να μιλήσει. Από πού είσαι ακριβώς? Εγώ είμαι Βεργιώτης. Από τη Βέρεια. Πόντιος, βέβαια. Εκεί δούλεψα, ήταν η πρώτη μου δουλειά. Τον είχε ακούσει ποτέ να τραγουδάει? Αγαπητέ Μάκη, έχεις κάνει και εσύ στη Βέρεια. Τώρα να συνδέσουμε την πολιτιστική ανάπτυξη του νομού τα χρόνια τα παλιά, όπου η Ελλάδα δεν είχε κανένα κηδεμόνα όσον αφορά τα προϊόντα κτλ. Εγώ 18 χρονών δούλευα σε μεγάλους εξαγωγικούς συνεταιρισμούς. Δούλευε όλο το λεγανοπέδιο, δουλεύαν τα μαγαζιά για να πατήσω σοβαρά και στην κυρία, που νομίζω ότι ειρωνευτήκαμε. Είναι το χιούμορ αυτό. Τα μαγαζιά που δούλευε μοναχώς είχαν 2.000 μέσα και άλλα 2.500 απ' έξω. Οι αγρότες δουλεύανε, οι καθηγητές δουλεύανε, οι δικηγόροι δουλεύανε, οι δάσκαλοι δουλεύανε. Είναι δυνατόν σε μια χώρα, τώρα μια που έχει τελειώσει η εκπομπή, έχουμε ειδικότητες, μου είπε ο Ανεψιός που είναι γιατρός, έχουμε ειδικότητες στην πρωτοβάθμια βαθμίδα υγείας και τους απολύουμε. Δεν έχουν άλλα κράτη, ειδικότητες. Άνθρωποι εξειδικευμένοι. Μάλιστα. Και τους απολύουμε. Και μου λέτε τώρα να στεναχωρεθώ επειδή πρέπει να εξοφλήσει ο Άδωνης τα 850 χιλιάρικα δάνειο. Με τι εγγύηση σαν πρώην μη βουλευτής πήρε το δάνειο αυτό? Τη Δευτέρα που θα είναι εδώ σας φέραν, το ρωτήστε. Δεν μπορώ, έχω κάνει πολλά πάνελ με τον Άδωνη, ξέρω και άλλα μυστικά, δεν θέλω να τον εκθέσω. Οπα. Φιλόπουλε, να πούμε και κάτι για τον κύριο Μοναχό που δεν ακούστηκε, εσείς δεν το γνωρίζετε. Υπήρξε και στο ποδόσφαιρο ενεργός παράγοντας, είχε προσφέρει πάρα πολλά. Εκεί μου τα φάγαν όλα. Εκεί είναι, εκεί το πράγματι, εκεί τα έχασε όλα. Δεν προσέφερε, του τα φάγανε. Έχει σημασία. Καλημέρα. Χαρναϊκού. Είχε προσφέρει.